Η αυγή ήταν ακόμα νοπή, όταν το ηλικιωμένο ζευγάρι στεκόταν ακίνητο μπροστά στον έρημο δρόμο, σαν ο κόσμος να τους είχε ξεχάσει εκεί. Ο άντρας κρατούσε τη λαβή μιας παλιάς φθαρμένης δερμάτινης βαλίτσας. Η γυναίκα κρατούσε σφιχτά στο στήθος της ένα τρεμάμενο κουτάβι, πολύ μικρό, πολύ λευκό για αυτό το γκρίζο τοπίο. Το αυτοκίνητο των παιδιών τους ήταν απλώς μια κουκίδα που εξαφανιζόταν στις στροφές του λόφου. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν απλώς απουσία ήχου, ήταν μια ανοιχτή πληγή. Πριν βουτήξουμε σε αυτή την ιστορία, αφήστε το σχόλιο σας με μια βαθμολογία από το 1 έως το 10 και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Ήθε αυτή η στιγμή να φέρει προβληματισμό και συγκίνηση στην καρδιά σας. Ο δρόμος φαινόταν πιο πλατής τώρα που ήταν μόνοι. Πιο κρύος επίσης, παρά τον δειλό ήλιο που άρχιζε να ξεπροβάλλει ανάμεσα στα χαμηλά σύννεφα. Η άσφαλτος έλαμπε ακόμα από τη βροχή της αυγής, αντικατοπτρίζοντας τον μισοβρώμικο, μισοαβέβαιο ουρανό. Ο άντρας κοίταξε τη βαλίτσα που κρατούσε και ένιωσε το βάρος να αυξάνεται, όχι λόγω των αντικειμένων μέσα, αλλά λόγω του τι αντιπροσώπευε. Ό,τι είχε απομείνει από μια ολόκληρη ζωή χωρούσε σε μια μοναδική παλιά βαλίτσα. Η γυναίκα ανέπνευσε βαθιά, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει μέσα της αυτό που επρόκειτο να καταρρεύσει. Δεν ήθελε να κλάψει, όχι εκεί, όχι ακόμα. Το κουτάβι στην αγκαλιά της έτρεμε όχι μόνο από το κρύο, αλλά και από φόβο, σαν να καταλάβαινε ότι κάτι πολύ κακό είχε μόλις συμβεί. Ήταν ένα αδέσποτο σκυλάκι, λευκό με γκρίζες κοιλίδες, με πεσμένα αυτιά και μάτια πολύ μεγάλα για το μέγεθος του προσώπου του. Ήταν δώρο από τα εγγόνια πριν από μήνες, ένα απόγευμα που όλοι χαμογελούσαν ακόμα μαζί γύρω από το τραπέζι. Τώρα τα εγγόνια ούτε καν κοίταξαν πίσω όταν το αυτοκίνητο έφυγε. Ο άντρας πέρασε το χέρι στο πρόσωπο εν του τραχή από το άσχημο ξύρισμα και άφησε να του ξεφύγει ένας μακρύς αναστεναγμός. Δεν ήταν αναστεναγμός κούρασης, αλλά παραίτησης. Σαν κάτι μέσα του να είχε επιτέλους αποδεχτεί ότι έτσι ήταν τα πράγματα, ότι δεν υπήρχε πια τίποτα να γίνει, ότι η ζωή είχε γυρίσει σελίδα και αυτός είχε μείνει κολλημένος στην προηγούμενη. Αλλά ταυτόχρονα υπήρχε κάτι πείσμονο στον τρόπο που κρατούσε τους ώμους του σταθερούς, σαν η αξιοπρέπεια να ήταν το τελευταίο πράγμα που κανείς δεν μπορούσε να του πάρει. Εκείνη κοίταξε τον σύζυγό της και είδε αυτό που δεν έλεγε. Είδε 52 χρόνια γάμου στον τρόπο που πατούσε στο έδαφος. Είδε όλες τις υποσχέσεις που είχαν δώσει ο ένας στον άλλον, όλους τους ανόητους καυγάδες, όλα τα κοινά πρωινά, όλες τις νύχτες χέρι-χέρι, όλα όσα είχαν χτίσει μαζί. Και είδε επίσης αυτό που είχε σπάσει τώρα, αυτό που είχαν κάνει τα παιδιά τους χωρίς να το καταλάβουν ή ίσως καταλαβαίνοντας αλλά χωρίς να τους νοιάζει. Το κουτάβι σήκωσε το κεφάλι και ακούμπησε το κρύο ρίγχος του στο δέρμα της. Μια μικρή κίνηση, αλλά τόσο γεμάτη νόημα που αρκούσε για να την διαλύσει μέσα της. Η γυναίκα έκλεισε τα μάτια της, σαν κάποιος που δέχεται μια αγκαλιά που δεν ζήτησε, αλλά χρειαζόταν απεγνωσμένα. Ένα μοναδικό δάκρυ κύλησε, ζεστό πάνω στο κρύο δέρμα και το άφησε. Μόνο ένα. Μετά συνήλθε. Δεν το γνώριζαν, αλλά εκείνη τη στιγμή η ζωή συνομωτούσε ήδη υπέρ τους. Το τι θα ακολουθούσε, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί. Όλα είχαν αρχίσει εβδομάδες πριν, όταν τα παιδιά εμφανίστηκαν στο αγροτόσπιτο, με εκείνη την ήρεμη συζήτηση γεμάτη βεβαιότητες. Ήρθαν και οι τρεις μαζί, η Ελένη, η μεγαλύτερη, ο Κώστας, ο μεσαίος και ο Νίκος, ο μικρότερος. Σαν να είχαν εξασκήσει κάθε λέξη, κάθε κίνηση, κάθε επιχείρημα. Κάθισαν στη βεράντα, δέχτηκαν τον καφέ που έφερε η μητέρα τους και άρχισαν να μιλούν για το καλύτερο για όλους. Το σπίτι ήταν πολύ παλιό, έλεγαν. Πολύ μακριά από την πόλη. Επικίνδυνο για δύο ηλικιωμένους που ζούσαν μόνοι τους. Χωρίς συνθήκες συντήρησης. Οι γείτονες χάνονταν. Ο δρόμος χειροτέρευε κάθε χρόνο. Το φως έκοβε. Το νερό ήταν βρώμικο. Ήταν καιρός να αλλάξουν, να αποδεχτούν ότι αυτή η φάση είχε τελειώσει. Αυτοί θα τα φρόντιζαν όλα,
Αρκούσε οι γονείς να τους εμπιστευτούν. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα άκουγαν σιωπηλοί. Εκείνη ανακάτευε την κούπα του καφέ χωρίς να πιει. Αυτός κοίταζε την αυλή, όπου η σικομουριά που είχαν φυτέψει μαζί έδινε ακόμα καρπούς κάθε καλοκαίρι. 40 χρόνια σε αυτό το σπίτι, 40 χρόνια που ξυπνούσαν με το λάλημα του πετινού, που πότιζαν τα φυτά, που συζητούσαν στη βεράντα με τους γείτονες, που μεγάλωναν τα παιδιά, που έθαψαν 2 σκυλιά κάτω από την ελιά, που έβλεπαν τη ζωή να περνάει αργά και γεμάτη νόημα. Αλλά τα παιδιά μιλούσαν όμορφα. Μιλούσαν για ένα μικρό διαμέρισμα στην πόλη, πρακτικό, με τα πάντα κοντά, με αυτούς επίσης κοντά. Μιλούσαν για ασφάλεια, για άνεση, για φροντίδα. Μιλούσαν τόσο πολύ που φαινόταν αλήθεια και βαθιά μέσα τους οι ηλικιωμένοι ήθελαν να πιστέψουν. Ήθελαν να πιστέψουν ότι τα παιδιά τους αγαπούσαν αρκετά για να κάνουν αυτό που ήταν καλύτερο. Έτσι υπέγραψαν χαρτιά που δεν κατάλαβαν καλά, αλλά που τα παιδιά τους είπαν ότι ήταν μόνο τυπικότητες. Το σπίτι πουλήθηκε πολύ γρήγορα. Τα έπιπλα μεταφέρθηκαν, μοιράστηκαν, δωρίστηκαν. Τα ρούχα επιλέχθηκαν. Οι αναμνήσεις συσκευάστηκαν. Και όταν κατάλαβαν τι συνέβαινε, ήταν ήδη αργά. Δεν υπήρχε διαμέρισμα στην πόλη. Υπήρχαν αναβληθήσεις υποσχέσεις. Υπήρχαν συναντήσεις όπου δεν τους καλούσαν. Υπήρχαν αποφάσεις που λαμβάνονταν χωρίς διαβούλευση. Υπήρχε η αυξανόμενη αίσθηση ότι τους είχαν εξαπατήσει, αλλά χωρίς να μπορούν να υποδείξουν ακριβώς από πού είχε αρχίσει το ψέμα. Και τότε, ένα ομιχλώδες πρωινό, τα παιδιά εμφανίστηκαν με το αυτοκίνητο. Είπαν ότι θα τους έπαιρναν για να τακτοποιήσουν τα πάντα μια για πάντα. Έβαλαν τη βαλίτσα στο πορτμπαγκάζ, το σκυλάκι στην αγκαλιά της μητέρας και έφυγαν. Οδηγούσαν σιωπηλοί, αποφεύγοντας ερωτήσεις, αποφεύγοντας βλέμματα. Ο δρόμος γινόταν όλο και πιο έρημος, το τοπίο όλο και πιο άγνωστο. Όταν το αυτοκίνητο σταμάτησε, ήταν σε ένα μέρος που δεν είχαν δει ποτέ. Στη μέση του δρόμου, τίποτα τριγύρω εκτός από θάμνους και τον κρύο πρωινό αέρα. Τα παιδιά βγήκαν, πήραν τη βαλίτσα, την παρέδωσαν στον πατέρα με ένα βλέμμα που δεν έλεγε τίποτα. Η Ελένη μουρμούρισε κάτι για το να στείλει νέα. Ο Κώστας κούνησε το κεφάλι χωρίς πεποίθηση. Ο Νίκος ούτε καν γύρισε. Και έφυγαν. Τόσο απλά. Σαν να επιστρέφει κανείς αντικείμενα που δεν χρειάζεται πια. Σαν να πετάει κανείς αυτό που τον ενοχλεί. Σαν να επιλέγει κανείς την άνεσή του και να το αποκαλεί η ανάγκη. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα έμειναν εκεί, ακίνητοι, κρατώντας τη βαλίτσα και το σκυλί, ενώ ο ήχος του κινητήρα χανόταν μακριά. Ο άνεμος φύσηξε πιο δυνατά και η γυναίκα τράβηξε το σάλι πάνω από τους ώμους της. Ο άντρας κοίταξε και στις 2 πλευρές του δρόμου και δεν είδε τίποτα άλλο εκτός από μοναξιά. Αλλά δεν ήξερε ότι αυτή η βαλίτσα έκρυβε κάτι περισσότερο από παλιά ρούχα. Δεν ήξερε ότι μέσα της υπήρχε κάτι που θα άλλαζε τα πάντα. Δεν ήξερε ότι η προδοσία των παιδιών, όσο χειρότερη κι αν ήταν, επρόκειτο να αποκαλύψει μια πολύ μεγαλύτερη αλήθεια. Εκείνη τη στιγμή η μοίρα είχε ήδη αποφασιστεί, αλλά κανείς δεν το κατάλαβε. Το κουτάβι άρχισε να κλαψουρίζει, ανήσυχο, σαν να ένιωθε τον φόβο τους. Η γυναίκα το έσφιξε πιο πολύ στο στήθος της και του ψιθύρισε ήρεμα λόγια, περισσότερο για να ηρεμήσει τον εαυτό της παρά το ζώο. Ο άντρας συνέχισε να στέκεται ακίνητος, βαρύς, με τη βαλίτσα στο χέρι, τα μάτια του καρφωμένα στο σημείο όπου το αυτοκίνητο είχε εξαφανιστεί. Πέρασαν ώρες ή ίσως λεπτά. Ο χρόνος είχε γίνει παράξενος, τεντωμένος, χωρίς μορφή. Κάποια αυτοκίνητα πέρασαν πολύ γρήγορα για να παρατηρήσουν 2 χαμένους ηλικιωμένους. Ένα φορτηγό επιβράδυνε, αλλά δεν σταμάτησε. Μια μοτοσικλέτα ζιγ-ζαγ μεταξύ τους, σαν να ήταν φαντάσματα. Ήταν όταν ο ήλιος ήταν ήδη πιο ψηλά, καίγοντας τον αυχένα του άντρα, που άκουσαν το βουητό ενός παλιού κινητήρα να πλησιάζει. Ένα φορτηγό ξεθοριασμένο μπλε με την καρότσα γεμάτη δεμένα κουτιά. Ο οδηγός ήταν ένας μεγαλόσωμος άντρας, με τραχιά χέρια και
Γένια λίγων ημερών, με ένα καρό πουκάμισο μισολερωμένο με γράσο. Επιβράδυνε όταν τους είδε, συνοφριώθηκε και σταμάτησε λίγα μέτρα πιο πέρα. Κατέβηκε αργά, κοιτάζοντας τη σκηνή με εκείνη την έκφραση κάποιου που έχει δει πολλά στη ζωή για να εκπλαγεί, αλλά ακόμα αισθάνεται όταν κάτι είναι πολύ λάθος. Περπάτησε προς το μέρος τους. Οι βαριές μπότες του έκαναν θόρυβο στην άσφαλτο. «Είστε καλά?» ρώτησε, με τη φωνή βραχνή, αλλά όχι απειλητική. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα κοιτάχτηκαν. Δεν ήξεραν τι να απαντήσουν. Ήταν καλά, όχι, αλλά πώς να το εξηγήσουν. Ο Σπύρος αντιλήφθηκε τη σιωπή και κοίταξε γύρω, προσπαθώντας να καταλάβει την κατάσταση. Είδε την παλιά βαλίτσα, το τρεμάμενο σκυλάκι, τον άδειο δρόμο και στις δύο κατευθύνσεις. Είδε την ηλικία τους, τα απλά ρούχα, το χαμένο τρόπο κάποιου που δεν ξέρει πού να πάει. Και κατάλαβε περισσότερα από όσα θα μπορούσε να πει οποιαδήποτε λέξη. «Κάποιος σας άφησε εδώ?» ρώτησε κατευθείαν, αλλά με ευγένεια. Η Δέσποινα έγνεψε καταφατικά, με τη φωνή σφιγμένη στο λαιμό της. Ο Μιχάλης χαμήλωσε το κεφάλι. Ο Σπύρος αναστέναξε βαθιά, κούνησε το κεφάλι σαν να λυπόταν για τη σκληρότητα του κόσμου και είπε απλώς «Ανεβείτε, κανείς δεν αξίζει να μείνει μόνος έτσι». Και ο τρόπος που είπε «κανείς» έκανε τη Δέσποινα να καταπιεί τα δάκρυά της και τον Μιχάλη να σφίξει πιο δυνατά τη λαβή της βαλίτσας. Γιατί σε αυτή τη λέξη υπήρχε ό,τι δεν είχαν τα παιδιά τους. Ανθρωπιά. Ο φίλος ήταν ο πρώτος που αντέδρασε, κουνώντας την ουρά του για πρώτη φορά από τότε που εγκαταλείφθηκαν, σαν να ήξερε ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν διαφορετικός. Ανέβηκαν στην καμπίνα του φορτηγού με δυσκολία. Ο Μιχάλης βοηθώντας τη Δέσποινα, ο Σπύρος κρατώντας τη βαλίτσα. Το κάθισμα ήταν σκληρό και μύριζε πετρέλαιο, αλλά ήταν ζεστό από τον ήλιο. Ο φίλος βόλεψε στην αγκαλιά της Δέσποινας και επιτέλους σταμάτησε να τρέμει. Το βουητό του κινητήρα γέμισε τη σιωπή που τους πλήγωνε από το πρωί. Ο Σπύρος δεν έκανε ερωτήσεις. Απλώς άνοιξε το ραδιόφωνο χαμηλά σε έναν σταθμό που έπαιζε παλιά λαϊκά τραγούδια και άρχισε να οδηγεί. Ο δρόμος ανέβαινε και κατέβαινε ανάμεσα σε λόφους καλυμμένους με βοσκοτόπια και μερικά σημεία με δάση. Ήταν όμορφο, με έναν κάπως λυπημένο τρόπο, όπως όλα όσα βρίσκονται πολύ μακριά από τις μεγάλες πόλεις. Ο ουρανός σιγά σιγά φώτιζε και το φως γινόταν πιο χρυσαφένιο, πιο απαλό. Μετά από μερικά χιλιόμετρα, ο Σπύρος καθάρισε το λαιμό του και είπε, χωρίς να πάρει τα μάτια του από το δρόμο, «Έχετε που να πάτε?» Ο Μιχάλης κοίταξε από το παράθυρο, η Δέσποινα χάιδεψε το κεφάλι του φίλου, κανένας από τους δύο δεν απάντησε αμέσως. Γιατί η αλήθεια ήταν όχι, δεν ήξεραν καν που βρίσκονταν. «Υπάρχει ένα χωριό περίπου 40 χιλιόμετρα από εδώ», συνέχισε ο Σπύρος, αντιλαμβανόμενος την απάντηση στη σιωπή. «Έχει ένα πανδοχείο, η κυρία Κατερίνα είναι κάπως σκληρή, αλλά έχει καρδιά. Μπορώ να σας αφήσω εκεί. Τουλάχιστον είναι μία στέγη». Ο Μιχάλης έγνεψε αργά, άφωνος. Η Δέσποινα ψιθύρισε ένα ευχαριστώ τόσο σιγανά που σχεδόν χάθηκε στον θόρυβο του κινητήρα. Ο Σπύρος έγνεψε καταφατικά και επιτάχυνε λίγο. Έμειναν σιωπηλοί για το υπόλοιπο της διαδρομής, ο καθένας χαμένος στις σκέψεις του. Το ραδιόφωνο έπαιζε ένα παλιό λαϊκό τραγούδι από αυτά που μιλούν για νοσταλγία και απόσταση και φαινόταν η τέλεια μουσική επένδυση για εκείνη τη στιγμή. Η Δέσποινα κοίταζε από το παράθυρο και σκεφτόταν τα παιδιά της. Προσπαθούσε να καταλάβει πότε είχε αρχίσει. Πότε η αγάπη τους είχε γίνει υποχρέωση. Πότε η υποχρέωση είχε γίνει ενόχληση. Πότε η ενόχληση είχε γίνει εγκατάλειψη. Θυμόταν κάθε ένα ως μωρό να κλαίει μέσα στη νύχτα και πως ξυπνούσε πάντα. Η μπάντα, χωρίς να αμφισβητεί. Θυμόταν τους πυρετούς, τις πτώσεις, τους νυχτερινούς φόβους. Θυμόταν νύχτες άφπνες, φαγητό φτιαγμένο με τα λίγα που είχαν, ρούχα ραμμένα στο χέρι γιατί δεν υπήρχαν χρήματα για να αγοράσουν. Και τώρα ούτε καν κοίταξαν πίσω.
Ο Μιχάλης σκεφτόταν παρόμοια πράγματα, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Σκεφτόταν τις ώρες που δούλευε κάτω από τον ήλιο, τον υδρότα που έρεε ενώ κουβαλούσε βάρη, την πλάτη που πονούσε κάθε απόγευμα. Σκεφτόταν όλα όσα στερήθηκε για να τα έχουν εκείνα. Σκεφτόταν τις φορές που είπε ναι ενώ ήθελε να πει όχι, τις φορές που σώπασε ενώ ήθελε να φωνάξει, τις φορές που κατάπιε την περηφάνεια του για να μην ντροπιαστούν τα παιδιά του. Και τώρα κρατούσε μια παλιά βαλίτσα στη μέση του πουθενά, πεταμένο σαν πράγμα που δεν χρειάζεται πια. Αλλά δεν είπε τίποτα από αυτά. Τα κράτησε όλα μέσα του όπως έκανε πάντα, γιατί οι άντρες της ηλικίας του έμαθαν ότι ο πόνος κουβαλιέται σιωπηλά. Το φορτηγό έστριψε σε έναν χωματόδρομο και άρχισε να κουνιέται περισσότερο. Σκόνη ανέβαινε από τις πλευρές και ο φίλος σήκωσε τα αυτιά του, περίεργος. Μακριά άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα σπίτια του χωριού, απλές κατασκευές, από εμφανή τούβλο, μερικά βαμμένα σε ξεθοριασμένα χρώματα. Υπήρχε μια λευκή εκκλησία στην κορυφή ενός λόφου, ένα μικρό παντοπολείο με ριγέ τέντα, μια πλατεία με παλιά παγκάκια και ένα τεράστιο δέντρο στη μέση. Ο Σπύρος στάθμευσε μπροστά σε ένα μεγαλύτερο σπίτι, διόροφο, με μια ξύλινη πινακίδα κρεμασμένη στη βεράντα. Πανδοχείο ο Άγιος Γεώργιος. Το χρώμα είχε ξεφλουδίσει, αλλά φαινόταν η γραφή. Υπήρχαν λουλούδια φυτεμένα σε παλιές κονσέρβες, στην είσοδο και μια κουνιστή καρέκλα στη βεράντα. «Εδώ είναι», είπε ο Σπύρος, σβήνοντας τον κινητήρα. «Περιμένετε λίγο. Θα μιλήσω πρώτα με την κυρία Κατερίνα». Κατέβηκε και περπάτησε μέχρι την πόρτα. Χτύπησε 3 φορές δυνατά και περίμενε. Μια γυναίκα εμφανίστηκε με γκρίζα μαλλιά πιασμένα σε έναν σφιχτό κότσο. Μια φλωράλ ποδιά και την έκφραση κάποιου που δεν του αρέσει να τον ενοχλούν. Αυτή και ο Σπύρος συζήτησαν χαμηλόφωνα, με εκείνον να κάνει χειρονομίες προς το φορτηγό. Η γυναίκα κοίταξε προς τα εκεί, συνοφριώθηκε, σταύρωσε τα χέρια της. Έμοιαζε να θα πει όχι, αλλά ο Σπύρος επέμεινε. Μίλησε περισσότερο, έδειξε το ζευγάρι, έκανε μια χειρονομία με τα χέρια που έμοιαζε να εξηγεί κάτι σημαντικό. Η γυναίκα αναστέναξε, κοίταξε ξανά και κάτι στο πρόσωπό της μαλάκωσε. Όχι πολύ, αλλά αρκετά. Ο Σπύρος επέστρεψε και άνοιξε την πόρτα του φορτηγού. «Μπορείτε να κατεβείτε, θα σας αφήσει να μείνετε». Η Δέσποινα κατέβηκε προσεκτικά, κρατώντας σφιχτά τον φύλλο. Ο Μιχάλης πήρε τη βαλίτσα και ένιωσε το βάρος να αυξάνεται ξανά, σαν κάθε βήμα να κόστιζε περισσότερο. Περπάτησαν μέχρι τη βεράντα, όπου η κυρία Κατερίνα τους περίμενε, με τα χέρια ακόμα σταυρωμένα, αλλά το βλέμμα λιγότερο σκληρό. «Ζώα, όχι», είπε εκείνη κατευθείαν. «Αυτός είναι ο κανόνας του σπιτιού». Ο φίλος, σαν να είχε καταλάβει, γάβγισε σιγανά, σχεδόν οικετευτικά. Η Δέσποινα τον έσφιξε στο στήθος της και ένιωσε την αναπνοή του επιταχυνόμενη. Ένιωσε την καρδούλα του να χτυπά πολύ γρήγορα. Κοίταξε την ιδιοκτήτρια του πανδοχείου και είπε με μια σταθερότητα που εξέπληξε ακόμα και την ίδια. «Τότε θα κοιμηθούμε στο δρόμο, αλλά αυτός μένει μαζί μας». Επικράτησε μια βαριά σιωπή. Ο Σπύρος κοίταξε από τη μία στην άλλη. Ο Μιχάλης περίμενε τεντωμένος. Ο φίλος σταμάτησε να γαυγίζει και έμεινε ήσυχος, σαν να ήξερε ότι η μοίρα του αποφασιζόταν εκείνη τη στιγμή. Η κυρία Κατερίνα κοίταξε τη Δέσποινα, τον φίλο, τον άντρα που είχε λυγίσει από την κούραση, και κάτι μέσα της υποχώρησε. Ίσως ήταν η ανάμνηση μιας παλιάς απώλειας. Ίσως ήταν απλώς η κούραση να είναι σκληρή όλη την ώρα. Ίσως ήταν ο τρόπος που αυτό το ζευγάρι στήριζε ο ένας τον άλλον, ακόμα και διαλυμένοι. «Μείνετε», μουρμούρισε, η φωνή της σχεδόν αναστεναγμός. «Αλλά φροντίστε τον καλά. Αν λερώνει, αν κάνει ακαταστασία, αν γαυγίζει τη νύχτα, θα φύγετε. Κατανοητό». «Κατανοητό», απάντησε ο Μιχάλης, η φωνή του βραχνή από συγκίνηση. Η κυρία Κατερίνα έγνεψε με το κεφάλι της και άνοιξε την πόρτα. Ο Σπύρος βοήθησε με τη βαλίτσα, ανεβαίνοντας τη στενή σκάλα μέχρι ένα μικρό δωμάτιο στον δεύτερο όροφο.
Ήταν απλό, σχεδόν άδειο, ένα διπλό κρεβάτι με ξεθοριασμένο πάπλωμα, μια παλιά ξύλινη ντουλάπα, μια καρέκλα ακουμπισμένη στον τοίχο, ένα μικρό παράθυρο που έβλεπε στην αυλή. Αλλά είχε μια στέγη, είχε τοίχους, είχε ένα μέρος να ξαπλώσουν και να κλείσουν τα μάτια τους. Ο Σπύρος ακούμπησε τη βαλίτσα στο πάτωμα και γύρισε να φύγει. Ο Μιχάλης του κράτησε το χέρι, ψάχνοντας λέξεις που δεν βρήκε. Ο Σπύρος απλώς έγνεψε ένα μικρό χαμόγελο στο κουρασμένο πρόσωπό του και είπε «Η ζωή κάνει κύκλους, γέρο. Μερικές φορές νομίζουμε ότι τελείωσε, αλλά είναι απλώς μια στροφή». Και έφυγε, αφήνοντας αυτές τις λέξεις να αιωρούνται στον αέρα σαν μια υπόσχεση. Το ζευγάρι έμεινε εκεί ακίνητο, στη μέση του δωματίου, χωρίς να ξέρει τι ακριβώς να κάνει τώρα. Ο φίλος πήδηξε από την αγκαλιά της Δέσποινας και άρχισε να μυρίζει τα πάντα, περίεργος, εξερευνώντας κάθε γωνιά. Η Δέσποινα κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, αργά, και ένιωσε το στρώμα να βυθίζεται. Ο Μιχάλης πήγε στο παράθυρο και κοίταξε έξω. Υπήρχε μια αυλή με ρούχα να στεγνώνουν στην απλόστρα, κότες να ξύνουν το χώμα, ένα μεγάλο σκυλί να κοιμάται στη σκιά ενός δέντρου. Ήταν παράξενο να βρίσκονται σε ένα μέρος που δεν ήταν δικό τους, περικυκλωμένοι από πράγματα που δεν γνώριζαν, μακριά από ό,τι ήταν κάποτε το σπίτι τους. Αλλά ήταν επίσης παράξενο να νιώθουν, για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ότι ίσως θα επιβίωναν. Η Δέσποινα ξάπλωσε στο πλάι και έκλεισε τα μάτια της. Η κούραση την πήρε σαν κύμα. Ο Μιχάλης συνέχισε να στέκεται στο παράθυρο με τα χέρια ακουμπισμένα στο περβάζι, τους ώμους κυρτούς. Ο φίλος, αφού εξερεύνησε τα πάντα, επέστρεψε κοντά στη Δέσποινα και κουλουριάστηκε στο πάτωμα, δίπλα στο κρεβάτι. Κανείς τους δεν άγγιξε τη βαλίτσα. Έμεινε εκεί, στη γωνία του δωματίου, σαν ένα μυστικό που δεν είχε ακόμα αποκαλυφθεί. Το απόγευμα πέρασε αργά. Το χωριό ήταν σιωπηλό, από εκείνο το είδος σιωπής που υπάρχει μόνο μακριά από τις πόλεις, φτιαγμένο από τον άνεμο στα δέντρα, τις κότες που ξύνουν το χώμα, τα παιδιά που παίζουν στο δρόμο. Κατά καιρούς ερχόταν ο ήχος μιας συζήτησης γειτόνων, ένα γέλιο, μια πόρτα που χτυπάει. Η Δέσποινα ξύπνησε όταν ο ήλιος ήταν ήδη πιο χαμηλά, το φως να μπαίνει χρυσαφένιο από το παράθυρο. Ο Μιχάλης είχε τραβήξει την καρέκλα και καθόταν κοντά της, με το κεφάλι ακουμπισμένο στον τοίχο, κοιμόταν κι αυτός. Ο φίλος συνέχιζε να είναι κουλουριασμένος στην ίδια θέση. Σηκώθηκε σιγά σιγά για να μην ξυπνήσει κανέναν και πήγε στη βαλίτσα. Γονάτισε μπροστά της και την κοίταζε, σαν να βρισκόταν μπροστά σε κάτι επικίνδυνο. Η βαλίτσα ήταν παλιά, είχε ανήκει στον πεθερό, τους είχε περάσει όταν ο γέρος πέθανε πριν από σχεδόν 15 χρόνια. Ποτέ πριν δεν της είχε δώσει μεγάλη σημασία. Ήταν απλώς μια βαλίτσα, ένα αντικείμενο, ένα πράγμα για να φυλάει άλλα πράγματα, αλλά τώρα υπήρχε κάτι διαφορετικό, μια αίσθηση, μια διαίσθηση. Πέρασε το χέρι της στην επιφάνεια του φθαρμένου δέρματος, νιώθοντας τις ρογμές, τα σημάδια του χρόνου. Είχε μια μυρωδιά μούχλας και χώματος, σαν πράγματα που είχαν φυλαχθεί για πάρα πολύ καιρό. Οι πόρπες ήταν από σκουριασμένο μέταλλο, οι γωνίες ενισχυμένες με παλιές καρφίτσες. Ο φίλος ξύπνησε και ήρθε κοντά της, μυρίζοντας τη βαλίτσα με ενδιαφέρον. Άρχισε να ξύνει απαλά, σαν να ήθελε να την ανοίξει, σαν να ήξερε ότι υπήρχε κάτι σημαντικό μέσα. Η Δέσποινα τον κοίταξε, προβληματισμένη. «Τι συμβαίνει, μικρέ?» ψιθύρισε. «Τι νιώθεις?» Το ζώο επέμεινε ξύνοντας περισσότερο, κλαψουρίζοντας σιγανά, ανυπόμονο. Η Δέσποινα κοίταξε τον σύζυγό της που κοιμόταν ακόμα και αποφάσισε να την ανοίξει. Οι πόρπες άνοιξαν με δυσκολία, σκουριασμένες. Σήκωσε το καπάκι αργά, σχεδόν με φόβο για το τι θα έβρισκε. Μέσα υπήρχαν διπλωμένα ρούχα, τα λίγα πράγματα που είχαν αφήσει τα παιδιά τους. Παλιά πουκάμισα του Μιχάλη, απλά φορέματα της Δέσποινας, μερικές κάλτσες, ένα παλτό, τίποτα το ιδιαίτερο, τίποτα που να δικαιολογεί το ενδιαφέρον του φίλου.
Αλλά το ζώο συνέχισε να επιμένει, ξύνοντας τον πάτο της βαλίτσας, γαυγίζοντας σιγανά, ανυπόμονα. Ήταν τότε που η Δέσποινα το αντιλήφθηκε. Ο πάτος φαινόταν πιο ψηλός από ό,τι έπρεπε, πιο χοντρός. Πέρασε το χέρι της και ένιωσε μια ανομαλία, μια διαφορά στην υφή. Πίεσε ελαφρά και άκουσε ένα σχεδόν ανεπαίσθητο κλικ, σαν κάτι να είχε χαλαρώσει. Η καρδιά της επιτάχυνε. Η Δέσποινα κοίταξε πίσω. Ο Μιχάλης κοιμόταν ακόμα, η αναπνοή του βαριά, σαν να μην είχε αναπαυθεί πραγματικά για πολύ καιρό. Έστρεψε την προσοχή της στη βαλίτσα, η καρδιά της χτυπούσε τώρα πιο δυνατά, τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά. Ο φίλος κάθισε δίπλα της, ήσυχος ξαφνικά, σαν να περίμενε κάτι σημαντικό. Έσπρωξε τον δερμάτινο πάτο με περισσότερη δύναμη και τον ένιωσε να υποχωρεί. Ένα ψεύτικο στρώμα, ένα κρυφό διαμέρισμα, όλα αυτά τα χρόνια φυλαγμένο εκεί, σιωπηλά, περιμένοντας. Μέσα υπήρχαν φάκελοι κυτρινισμένοι από τον χρόνο, δεμένοι με ένα λεπτό σπάγκο, χαρτιά διπλωμένα με προσοχή, ένα μικρό σημειωματάριο με σκληρό φθαρμένο εξώφυλλο και ένα μεταλλικό κουτί στο μέγεθος ενός βιβλίου, κλειστό αλλά χωρίς λουκέτο. Η Δέσποινα τα κράτησε όλα με τρεμάμενα χέρια και τα έβαλε στην αγκαλιά της. Ο φίλος μύρισε τα χαρτιά ικανοποιημένος, σαν να έλεγε «Σας το είπα». Εκείνη έλυσε τον σπάγκο αργά, σχεδόν με σεβασμό, και άρχισε να ανοίγει τον πρώτο φάκελο. Ήταν έγγραφα, παλιά αλλά προσεκτικά διατηρημένα. Τίτλοι ιδιοκτησίας γης, πιστοποιητικά, συμβολεογραφικά χαρτιά με ξεθοριασμένες σφραγίδες και εκεί, με παλιά καλλιγραφική γραφή, ήταν το όνομα του Μιχάλη. Ιδιοκτησίες καταχωρημένες στο όνομά του. Οικόπεδα που δεν γνώριζε καν ότι υπήρχαν. Κληρονομιές που ποτέ δεν είχαν αναφερθεί. Γη του πεθερού που κανείς δεν γνώριζε ότι ήταν ακόμα στο όνομα της οικογένειας. Διάβασε αργά, προσπαθώντας να καταλάβει οι λέξεις να χορεύουν μπροστά στα μάτια της. Ήταν αγροτεμάχια στα σύνορα με τον νομό Λάρισσας. Δεν ήταν τεράστιες περιουσίες, δεν ήταν τεράστιες φάρμες, αλλά ήταν κάτι. Ήταν ρίζα. Ήταν απόδειξη ότι προέρχονταν από κάπου, ότι είχαν δικαίωμα σε κάτι, ότι δεν ήταν απλώς ηλικιωμένοι για πέταμα. Και υπήρχε κι άλλο, στον πάτο του φακέλου, ένα γράμμα, χειρόγραφο, με τρεμάμενη αλλά σταθερή γραφή. Η Δέσποινα αναγνώρισε αμέσως τη γραφή του πεθερού. Είχε πεθάνει όταν ήταν ακόμα ζωντανός στη μνήμη της, ένας σιωπηλός και σκληρός, αλλά δίκαιος άντρας, ένας άντρας που ποτέ δεν σπατάλησε λέξεις. Άνοιξε το γράμμα και άρχισε να διαβάζει με χαμηλή φωνή, σχεδόν ψίθυρο. «Γιέ μου, αν διαβάζεις αυτό είναι επειδή δεν είμαι πια εδώ και είναι επειδή πρέπει να μάθεις πράγματα που δεν είχα το κουράγιο να πω όσο ζούσα. Ποτέ δεν ήμουν καλός με τις λέξεις, το ξέρεις. Έμαθα να μιλάω με τα χέρια, με τη δουλειά, με τη σιωπή. Αλλά υπάρχουν πράγματα που η σιωπή δεν μπορεί να κουβαλήσει μόνη της. Αυτές οι εκτάσεις είναι δικές σου. Πάντα ήταν. Τα φύλαξα σε αυτό το μέρος, γιατί ήξερα ότι μια μέρα θα τα χρειαστείς. Όχι όταν όλα είναι εύκολα, αλλά όταν είναι δύσκολα. Όταν ο κόσμος θα σου γυρίσει την πλάτη. Όταν ακόμα και αυτοί που αγαπάς ξεχάσουν να κοιτάξουν πίσω. Ξέρω πως είναι, γιέ μου. Το πέρασα κι εγώ. Μεγάλωσα τα παιδιά μου νομίζοντας ότι η αγάπη θα αρκούσε. Νομίζοντας ότι η φροντίδα θα γεννούσε ευγνωμοσύνη. Νομίζοντας ότι η θυσία θα θυμόταν. Αλλά η ζωή διδάσκει ότι δεν είναι πάντα έτσι. Οι άνθρωποι ξεχνούν γρήγορα, ξεχνούν από πού ήρθαν, ξεχνούν ποιος τους κουβαλούσε στην πλάτη όταν δεν μπορούσαν να περπατήσουν μόνοι τους. Γι' αυτό το φύλαξα εδώ, για όταν η αγάπη των άλλων θα λείψει. Για όταν θα χρειαστεί να θυμηθείς ότι έχεις ρίζα, ότι έχεις ιστορία, ότι έχεις αξία, ακόμα και όταν προσπαθήσουν να σε κάνουν να πιστέψεις ότι δεν έχεις. Αυτές οι εκτάσεις δεν αξίζουν μια περιουσία, αλλά αξίζουν αξιοπρέπεια. Και η αξιοπρέπεια, γιέ μου, είναι το μόνο πράγμα που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει. Εκτός αν το επιτρέψεις. Μην το επιτρέψεις. Όσο κι αν πονάει, όσο κι αν πληγώνει, μην το επιτρέψεις. Ο πατέρας σου. Τα δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπο της Δέσποινας πριν προλάβει να τα συγκρατήσει.
Διάβασε ξανά αργά, κάθε λέξη να ζυγίζει σαν μόλιβδος και ταυτόχρονα να υψώνει κάτι μέσα της. Μια αρχαία δύναμη, μια βεβαιότητα που είχε θαυτεί κάτω από χρόνια υποταγής, υπακοής, αποδοχής αυτού που της έλεγαν ότι έπρεπε να αποδεχτεί. Ο Μιχάλης ξύπνησε από τον ήχο του συγκρατημένου κλάματος. Άνοιξε τα μάτια του αργά, μπερδεμένος, και είδε τη σύζυγό του γονατισμένη δίπλα στη βαλίτσα, με χαρτιά απλωμένα στην αγκαλιά της, το πρόσωπό της βρεγμένο. Σηκώθηκε γρήγορα παρά τον πόνο στην πλάτη και πήγε κοντά της. «Τι συνέβη?» ρώτησε, η φωνή του ακόμα βραχνή από τον ύπνο. Εκείνη δεν απάντησε αμέσως. Απλώς του έτεινε το γράμμα, με τα χέρια να τρέμουν. Εκείνος το πήρε, κάθισε στο πάτωμα δίπλα της και άρχισε να διαβάζει. Εκείνη έβλεπε τις εκφράσεις να αλλάζουν στο πρόσωπό του, σύγχυση, έκπληξη, συγκίνηση, κατανόηση. Έβλεπε τον τρόπο που κρατούσε το χαρτί πιο σφιχτά με κάθε γραμμή, σαν να χρειαζόταν να πιαστεί από κάτι στερεό. Όταν τελείωσε, έμεινε σιωπηλός για πολλή ώρα, απλώς κοιτάζοντας το γράμμα, ξαναδιαβάζοντας αποσπάσματα, αφήνοντας τα λόγια του νεκρού πατέρα να διεισδύσουν βαθιά. Μετά κοίταξε τη σύζυγό του, τα έγγραφα στην αγκαλιά της, τη βαλίτσα ανοιχτή, με το μυστικό της επιτέλους αποκαλυμμένο. «Πόσο καιρό ήταν αυτό εδώ?» ψιθύρισε. «15 χρόνια», απάντησε εκείνη. «Από τότε που πέθανε ο πατέρας σου. 15 χρόνια, περιμένοντας να το χρειαστούμε». Πέρασε το χέρι στο πρόσωπό του, σκουπίζοντας τα μάτια του πριν πέσουν τα δάκρυα. Αλλά δεν ωφέλησε. Ήρθαν ούτως ή άλλως. Σιωπηλά, βαριά, γεμάτα από όλα όσα δεν ήξερε ότι χρειαζόταν να κλάψει. Η Δέσποινα πήρε τα έγγραφα της γης και άρχισε να εξηγεί, η φωνή της ακόμα τρεμάμενη. «Είναι γη, αγάπη μου, γη στο όνομα της οικογένειάς σου. Στο όνομά σου, όχι πολύ, αλλά είναι κάτι. Είναι απόδειξη ότι προερχόμαστε από κάπου, ότι έχουμε δικαίωμα σε κάτι». Εκείνος πήρε τα χαρτιά, κοίταξε τις σφραγίδες, τα ονόματα, τις μετρήσεις. Προσπάθησε να καταλάβει την επίσημη γλώσσα του υποθηκοφυλακίου, τις τεχνικές περιγραφές, τα όρια της ιδιοκτησίας. Δεν τα κατάλαβε όλα, αλλά κατάλαβε αρκετά. Κατάλαβε ότι αυτό σήμαινε ότι δεν ήταν τίποτα, ότι είχαν ρίζα, ότι είχαν ιστορία. «Τα παιδιά μου πούλησαν το σπίτι μου», είπε με τη φωνή του να σπάει. Αλλά δεν το ήξεραν αυτό. Δεν ήξεραν ότι ο πατέρας μου φύλαξε κάτι για μένα, ότι είχα περισσότερα από όσα νόμιζαν. «Δεν είναι μόνο η γη», συνέχισε η Δέσποινα, ανοίγοντας το μικρό σημειωματάριο. «Υπάρχουν κι άλλα». Το σημειωματάριο ήταν γεμάτο σημειώσεις, αριθμούς, λογαριασμούς, καταγραφές οικονομιών που είχε κάνει ο πεθερός του όλα αυτά τα χρόνια. Μικρά ποσά φυλαγμένα σε διαφορετικά μέρη, σε διαφορετικά ονόματα, σε διαφορετικές τράπεζες ξεχασμένων κομοπόλεων. Δεν ήταν πλούτος, αλλά ήταν βιοπορισμός. Ήταν αρκετά για να ξαναρχίσουν. Στην τελευταία σελίδα του σημειωματαρίου υπήρχε ένα άλλο μήνυμα. «Χρησιμοποίησέ τα με σύνεση. Χρησιμοποίησέ τα με αξιοπρέπεια. Και θυμήσου, τα χρήματα τελειώνουν. Η γη μένει. Αλλά αυτό που ποτέ δεν πεθαίνει είναι ο τρόπος που σηκώνεσαι αφού πέσεις». Το ζευγάρι έμεινε εκεί καθισμένο στο πάτωμα του δωματίου, περικυκλωμένο από χαρτιά και αναμνήσεις, κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου. Ο φίλος ξάπλωσε ανάμεσά τους, με το ρίγχος του ακουμπισμένο στο πόδι της Δέσποινας, σαν να καταλάβαινε τη σημασία εκείνης της στιγμής. Έξω, ο ήλιος συνέχιζε να δύει, βάφοντας τον ουρανό πορτοκαλί και ροζ. Το χωριό ησύχαζε, ετοιμαζόμενο για τη νύχτα. Αλλά μέσα σε αυτό το μικρό δωμάτιο κάτι ξυπνούσε. Μια δύναμη, μια απόφαση, μια κατανόηση ότι η ζωή δεν είχε τελειώσει, ότι ίσως μόλις άρχιζε ξανά, με διαφορετικό τρόπο. Η Δέσποινα πήρε το μεταλλικό κουτί που ήταν ακόμα κλειστό. Ήταν πολύ ελαφρύ για να έχει κάτι πολύτιμο μέσα, αλλά πολύ βαρύ για να είναι άδειο. Το άνοιξε αργά και βρήκε φωτογραφίες. Παλιές φωτογραφίες, ασπρόμαυρες, κιτρινισμένες στις άκρες.
Φωτογραφίες του πεθερού νεαρού να δουλεύει στη γη λερωμένος με χώμα μέχρι τα γόνατα. Φωτογραφίες της πεθεράς που είχε πεθάνει εδώ και τόσο καιρό να χαμογελάει με ένα μωρό στην αγκαλιά της. Τον Μιχάλη, μικρό, ανυπεράσπιστο, να κοιτάζει την κάμερα με τεράστια μάτια. Φωτογραφίες μιας ζωής χτισμένης με τα χέρια. Μιας οικογένειας που ήρθε από το πουθενά και έκανε κάτι. Που φύτεψε, θέρισε, έστησε τείχους, μεγάλωσε παιδιά, αντιστάθηκε, που δεν ήταν διάσημη, δεν ήταν πλούσια, δεν θυμόταν σε βιβλία, αλλά που υπήρξε με αξιοπρέπεια. Και στον πάτο του κουτιού, κάτω από όλες τις φωτογραφίες, ένα μικρό σημείωμα γραμμένο με πιο πρόσφατη γραφή, πιθανότατα τις τελευταίες μέρες της ζωής του πεθερού. «Γιέ μου, αν ξέχασες από που ήρθες, αυτές οι φωτογραφίες θα σου θυμίσουν. Αν ξέχασες ποιος είσαι, το αίμα σου θα σου θυμίσει. Αν ξέχασες τι αξίζεις, η ιστορία σου θα σου θυμίσει. Μην αφήσεις κανέναν, ούτε καν τα παιδιά σου να σε κάνει να πιστέψεις ότι δεν είσαι τίποτα, γιατί είσαι ό,τι έχτισα και έχτισα με περηφάνεια». Ο Μιχάλης κράτησε τη φωτογραφία του μωρού του στην αγκαλιά της μητέρας του που είχε πεθάνει εδώ και δεκαετίες και επιτέλους άφησε το κλάμα να έρθει με δύναμη. Έκλαψε όπως δεν είχε κλάψει από παιδί, έκλαψε για όλα όσα έχασε, για όλα όσα τον πλήγωσαν, για όλα όσα του είχαν αφαιρεθεί, αλλά έκλαψε επίσης γιατί για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες ένιωσε ότι είχε κάτι πέρα από τον πόνο. Είχε μνήμη, είχε ρίζα, είχε έναν πατέρα που τον σκέφτηκε ακόμα και μετά τον θάνατό του. Η Δέσποινα αγκάλιασε τον Μιχάλη, τον άφησε να κλάψει στον ώμο της, του χάιδεψε τα λευκά μαλλιά, του ψιθύρισε ότι όλα ήταν εντάξει, ότι θα ήταν καλά, ότι θα έβρισκαν έναν τρόπο. Και για πρώτη φορά, όταν το είπε αυτό, το πίστεψε. Ο φίλος άρχισε να τους γλύφει τα χέρια σαν να ήθελε να συμμετάσχει σε αυτή τη στιγμή, σαν να ήθελε να πει ότι κι αυτός ήταν εκεί, ότι κι αυτός δεν θα έφευγε, ότι ήταν πλέον οικογένεια, οι τρεις τους, ενάντια σε ό,τι κι αν ερχόταν. Η νύχτα έπεσε για τα καλά. Η κυρία Κατερίνα χτύπησε την πόρτα για να τους ειδοποιήσει ότι το δείπνο ήταν έτοιμο. Κατέβηκαν, τα μάτια τους ακόμα κόκκινα, αλλά οι ώμοι τους πιο ίσχυοι. Έφαγαν σιωπηλά στο τραπέζι της κουζίνας, ένα απλό πιάτο με όσπρια και αυγό τηγανιτό, αλλά είχε τη γεύση της αξιοπρέπειας, της επανεκκίνησης, της δυνατότητας. Μετά επέστρεψαν στο δωμάτιο, φύλαξαν τα έγγραφα προσεκτικά, αναδιοργάνωσαν τα πάντα στο κρυφό διαμέρισμα της βαλίτσας, κλείδωσαν τις πόρπες. Ο Μιχάλης έβαλε τη βαλίτσα κάτω από το κρεβάτι, όπου μπορούσε να τη βλέπει, όπου ήξερε ότι ήταν προστατευμένη. Ξάπλωσαν μαζί, ο φίλος κουλουριασμένος στα πόδια τους και έμειναν χέρι-χέρι στο σκοτάδι. Δεν χρειάστηκε να μιλήσουν. Είχαν ήδη πει τα πάντα με τη σιωπή, με το κλάμα, με τον τρόπο που έσφυγαν ο ένας στα δάχτυλα του άλλου. Αύριο θα έπρεπε να σκεφτούν τι να κάνουν. Θα έπρεπε να βρουν αυτά τα μέρη, να επαληθεύσουν αυτά τα έγγραφα, να καταλάβουν δικαιώματα, να αναζητήσουν αυτό που ήταν δικό τους. Θα έπρεπε να λάβουν αποφάσεις. Αλλά σήμερα, μόνο σήμερα, ήταν αρκετό να γνωρίζουν ότι είχαν κάτι πέρα από την εγκατάλειψη. Ότι είχαν θυμηθεί, ότι είχαν αξία, ότι δεν ήταν εντελώς μόνοι, γιατί το παρελθόν είχε έρθει να τους σώσει όταν το παρόν τα παράτησε. Και αυτό, προς το παρόν, ήταν αρκετό για να συνεχίσουν να αναπνέουν. Το επόμενο πρωί έφτασε με έναν δειλό ήλιο και τον ήχο των πετεινών να λαλούν μακριά. Ο Μιχάλης ξύπνησε πρώτος, όπως ξυπνούσε πάντα, με το σώμα να πονάει, αλλά το μυαλό του παράξενα καθαρό. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, δεν ξύπνησε με εκείνη την αίσθηση βάρους στο στήθος, εκείνο το σφίξιμο που ερχόταν μαζί με τη συνείδηση της εγκατάλειψης. Σήμερα ήταν διαφορετικά. Σήμερα είχε έναν σκοπό. Σηκώθηκε σιγά σιγά για να μην ξυπνήσει τη σύζυγό του, φόρεσε το παντελόνι και το πουκάμισο, έπλυνε το πρόσωπό του σε μια λεκάνη που βρισκόταν στη γωνία του δωματίου. Ο φίλος τεντώθηκε, χασμουρήθηκε δείχνοντας τα μικρά του δόντια και ήρθε κουνώντας την ουρά του ζητώντας χάδια.
Ο Μιχάλης τον ξύψε πίσω από τα αυτιά και ψιθύρισε «Σήμερα θα ανακαλύψουμε τι είναι δικό μας, μικρέ. Σήμερα αρχίζουμε από την αρχή». Κατέβηκε τη στενή σκάλα και βρήκε την κυρία Κατερίνα ήδη στην κουζίνα να ετοιμάζει καφέ. Η έντονη και ευχάριστη μυρωδιά γέμισε τον αέρα. Εκείνη τον κοίταξε με εκείνη την έκφραση, ακόμα μισοκλειστή, αλλά έγνεψε με το κεφάλι της, δείχνοντας ότι μπορούσε να καθίσει. «Καφέ, παρακαλώ». Του σέρβιρε σε μια τσαλακωμένη κούπα αλουμινίου και έβαλε ψωμί στο τραπέζι μαζί με ένα κομμάτι τυρί και βούτυρο. Εκείνος έφαγε αργά, απολαμβάνοντας, και μετά καθάρισε το λαιμό του. «Εσείς γνωρίζετε κάποιον εδώ που να καταλαβαίνει από έγγραφα?» «Από γη». Εκείνη τον κοίταξε περίεργη. «Γιατί?» «Έχετε γη?» «Μπορεί. Πρέπει να το επιβεβαιώσω. Χρειάζομαι κάποιον που να ξέρει να διαβάζει αυτά τα πράγματα του υποθηκοφυλακίου». Η κυρία Κατερίνα γέμισε τη δική της κούπα, φύσηξε το ζεστό καφέ και σκέφτηκε για μια στιγμή. «Υπάρχει ο κύριος Νίκος. Ήταν γραμματέας υποθηκοφυλακίου για 30 χρόνια πριν συνταξιοδοτηθεί. Μένει εκεί στον πάνω δρόμο, μπλε σπίτι με σιδερένια πόρτα. Κάπως γκρινιάρης, αλλά τίμιος. Αν υπάρχει κάποιος εδώ που να καταλαβαίνει από αυτά τα χαρτιά, είναι αυτός». Ο Μιχάλης την ευχαρίστησε και ανέβηκε ξανά στο δωμάτιο. Η σύζυγός του ήταν ήδη ξύπνια, χτενίζοντας τα λευκά της μαλλιά μπροστά στον μικρό και σπασμένο καθρέφτη που βρισκόταν στον τοίχο. Γύρισε όταν εκείνος μπήκε. «Βρήκα κάποιον», είπε, «κάποιον που μπορεί να μας βοηθήσει να καταλάβουμε αυτά τα έγγραφα». Εκείνη έγνεψε, με τα μάτια της να λάμπουν με κάτι που δεν είχε δει για πολύ καιρό. Ελπίδα, ίσως, ή αποφασιστικότητα, ή και τα δύο μαζί, αναμεμειγμένα, να τροφοδοτούν το ένα το άλλο. Πήραν τα πιο σημαντικά χαρτιά από το κρυφό διαμέρισμα, τα φύλαξαν σε έναν παλιό φάκελο που βρήκαν στο σιρτάρι του δωματίου και βγήκαν. Ο φίλος επέμεινε να τους συνοδεύσει και αυτοί τον άφησαν, δένοντας ένα αυτοσχέδιο σκηνή στο λαιμό του για να τον οδηγήσουν. Το χωριό την ημέρα είχε ένα διαφορετικό χρώμα, πιο ζωντανό, πιο αληθινό. Τα σπίτια που έμοιαζαν φαντάσματα την προηγούμενη τώρα έδειχναν ανθρώπους στη βεράντα, παιδιά να παίζουν στο δρόμο, γυναίκες να συζητούν στο πεζοδρόμιο. Το παντοπολείο ήταν ανοιχτό, με κυβότια φρούτων μπροστά. Η πλατεία είχε έναν γέρο να κάθεται στον πάγκο διαβάζοντας εφημερίδα. Βρήκαν το μπλε σπίτι εύκολα. Η σιδερένια πόρτα ήταν μισάνοιχτη, τρίζοντας ελαφρά με τον άνεμο. Χτύπησαν και περίμεναν. Βαριά βήματα πλησίασαν και η πόρτα άνοιξε, αποκαλύπτοντας έναν ψηλό άντρα με φαρδείς ώμους παρά την ηλικία του, εντελώς λευκά μαλλιά και γυαλιά με χοντρούς φακούς. «Κύριε Νίκο», ρώτησε ο Μιχάλης. «Ποιος ρωτάει?» «Με λένε Μιχάλη. Αυτή είναι η σύζυγός μου, η Δέσποινα. Η κυρία Κατερίνα είπε ότι θα μπορούσατε να μας βοηθήσετε με κάποια έγγραφα». Ο γέρος τους κοίταξε, τον φίλο, τον φάκελο στο χέρι του Μιχάλη. Αναστέναξε σαν κάποιος που έχει κουραστεί να βοηθάει ανθρώπους, αλλά δεν μπορεί να πει όχι. «Περάστε». Το σπίτι ήταν σκοτεινό μέσα, γεμάτο στίβες βιβλίων, παλιά έπιπλα, μυρωδιά χαρτιού και χρόνου. Τους οδήγησε σε ένα δωμάτιο που έμοιαζε με αυτοσχέδιο γραφείο, με ένα τεράστιο τραπέζι καλυμμένο με χαρτιά, μια παλιά γραφομηχανή, στραβές ραφιέρες που κρατούσαν περισσότερα βιβλία. «Δείξτε», είπε, καθίζοντας στην καρέκλα που στέναξε με το βάρος. Ο Μιχάλης άνοιξε το φάκελο και άπλωσε τα έγγραφα στο τραπέζι. Τίτλοι ιδιοκτησίας, πιστοποιητικά, καταχωρήσεις. Ο κύριος Νίκος πήρε τα γυαλιά του, καθάρισε τους φακούς και άρχισε να εξετάζει προσεκτικά. Γύρισε σελίδες, έλεγξε ημερομηνίες, διάβασε ονόματα, επαλήθευσε σφραγίδες. Η σιωπή μεγάλωνε βαριά, γεμάτη προσδοκία. Μετά από ένα διάστημα που φάνηκε αιώνιο, έβγαλε τα γυαλιά του και κοίταξε το ζευγάρι. «Αυτό εδώ είναι νόμιμο», είπε με βαθιά φωνή. «Είναι παλιοί τίτλοι ιδιοκτησίας, αλλά έγκυροι, αγροτεμάχια καταχωρημένα στο όνομα του...» Κοίταξε ξανά το έγγραφο. «Του Γιώργου Παπαδόπουλου. Αυτός ήταν ο πατέρας σας».
Ο Μιχάλης έγνεψε καταφατικά, με τη φωνή του σφιγμένη στο λαιμό του. «Ήταν. Και είστε το μόνο παιδί του». «Όχι. Έχω έναν αδελφό, αλλά πέθανε πριν από 10 χρόνια». «Παιδιά. Αυτός δεν είχε. Εγώ είχα 3». Ο κύριος Νίκος έκανε μερικές σημειώσεις, υπολόγισε νοερά και συνέχισε. «Άρα είστε ο μοναδικός, ζωντανός, άμεσος κληρονόμος. Αυτά τα αγροτεμάχια είναι δικά σας δικαιωματικά. Πρέπει να ενημερωθούν στο κτηματολόγιο φυσικά. Πρέπει να πάτε στο υποθηκοφυλακείο της Περιφερειακής Ενότητας, να προσκομίσετε ληξιαρχική πράξη θανάτου του πατέρα σας, ληξιαρχική πράξη θανάτου του αδελφού σας, τα προσωπικά σας έγγραφα. Θα υπάρξουν τέλη, θα υπάρξει γραφειοκρατία, αλλά είναι δικά σας». Η Δέσποινα κράτησε σφιχτά το χέρι του Μιχάλη. Ο Μιχάλης προσπάθησε να μιλήσει, αλλά η φωνή του δεν βγήκε. Προσπάθησε ξανά. «Πόση γη?» Ο κύριος Νίκος έλεγξε τους αριθμούς. Έκανε υπολογισμούς στο χαρτί. «Περίπου 12 εκτάρια. Δεν είναι πολλά, αλλά ανάλογα με το πού βρίσκεται, μπορεί να αξίζει κάτι». «Πού είναι?» «Σύνορα με το νομό Λάρισσας», απάντησε ο Μιχάλης, θυμόμενος όσα είχε διαβάσει στα έγγραφα. Ο γέρος σφύριξε χαμηλόφωνα. «Αυτή η περιοχή αποκτά αξία. Υπάρχουν άνθρωποι που ψάχνουν γη εκεί για να καλλιεργήσουν σιτηρά. Αν θέλετε να πουλήσετε, θα πετύχετε μια δίκαιη τιμή. Αν θέλετε να μείνετε, μπορείτε να ζήσετε από τη γη. Δεν θα γίνετε πλούσιοι, αλλά θα έχετε αξιοπρέπεια. Αξιοπρέπεια». Η λέξη αντίχησε στο δωμάτιο σαν καμπάνα. «Και πώς θα το κάνουμε?» ρώτησε η Δέσποινα, η φωνή της σταθερή παρά τη συγκίνηση. «Πώς θα πάμε σε αυτά τα μέρη? Θα κάνουμε αυτές τις καταχωρήσεις». Ο κύριος Νίκος ξύστηκε το γένι του σκεπτικός. «Πρέπει να πάτε στην Περιφερειακή Ενότητα. Είναι μακριά από εδώ, αλλά υπάρχει λεωφορείο που περνάει 2 φορές την εβδομάδα. Θα χρειαστείτε χρήματα για τα τέλη του υποθηκοφυλακίου. Θα χρειαστείτε υπομονή, γιατί η γραφειοκρατία αργεί, αλλά είναι δυνατό. Αν θέλετε θα γράψω ένα γράμμα εξηγώντας την κατάσταση. Διευκολύνει τα πράγματα». «Δεχόμαστε», είπε ο Μιχάλης, «και ευχαριστούμε». Ο γέρος έγνεψε με το κεφάλι του και άρχισε να γράφει με το χέρι, με καλλιγραφική και προσεγμένη γραφή, ένα λεπτομερές γράμμα που εξηγούσε την κατάσταση των εκτάσεων, τον θάνατο του πατέρα, τη διαδοχή, τα έγκυρα έγγραφα. Όταν τελείωσε, υπέγραψε από κάτω και σφράγισε με μια παλιά σφραγίδα που έγραφε ακόμα «Πρώην Γραμματέας Υποθηκοφυλακίου». «Δεν έχει νομική αξία αυτή η σφραγίδα», εξήγησε, «αλλά επιβάλλει σεβασμό. Και μερικές φορές αυτό χρειαζόμαστε. Λίγο σεβασμό». Επέστρεψαν στο πανδοχείο με τα έγγραφα οργανωμένα, το γράμμα γραμμένο και για πρώτη φορά από την εγκατάλειψη ένα σχέδιο. Δεν ήταν ένα τέλειο σχέδιο. Είχε κενά, είχε αμφιβολίες, είχε φόβους. Αλλά ήταν ένα σχέδιο, ήταν ένας δρόμος. Ήταν κάτι που εξαρτιόταν από αυτούς, όχι από την καλή θέληση των παιδιών τους, όχι από την ευσπλαχνία αγνώστων. Εκείνο το απόγευμα, καθισμένοι στο δωμάτιο, οργάνωσαν τα πάντα. Η Δέσποινα πήρε το σημειωματάριο με τις σημειώσεις του πεθερού και άρχισε να φτιάχνει μία λίστα με όσα χρειαζόταν, πιστοποιητικά, έγγραφα, χρήματα για τα τέλη, μεταφορά στην Περιφερειακή Ενότητα. Ο Μιχάλης κράτησε ξανά το γράμμα του πατέρα του, το ξαναδιάβασε, άφησε τις λέξεις να διεισδύσουν πιο βαθιά. «Η αξιοπρέπεια είναι το μόνο πράγμα που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει, εκτός αν το επιτρέψεις». Δεν επρόκειτο να το επιτρέψει, όχι πια. Ο φίλος ήταν ξαπλωμένος στο πάτωμα, μασουλώντας ένα κομμάτι σκληρό ψωμί που του είχε δώσει η κυρία Κατερίνα. Έμοιαζε χαρούμενος, ικανοποιημένος, αδιάφορος για τα ανθρώπινα προβλήματα. Αλλά κατά καιρούς σήκωνε το κεφάλι και τους κοίταζε, σαν να επαλήθευε ότι ήταν καλά, ότι ήταν μαζί, ότι ήταν ασφαλής. Εκείνο το βράδυ δείπνησαν ξανά στην κουζίνα του πανδοχείου. Η κυρία Κατερίνα έφτιαξε μια σούπα λαχανικών και σέρβιρε με ψωμί. Ενώ έτρωγαν, ο Μιχάλης της είπε για τις εκτάσεις, για όσα ανακάλυψαν, για το σχέδιο να πάνε στην Περιφερειακή Ενότητα.
Εκείνη άκουσε σιωπηλά, ανακατεύοντας τη σούπα στο πιάτο, και μετά είπε «Η ζωή είναι αστεία, έτσι δεν είναι? Νομίζουμε ότι τελείωσε και μετά εμφανίζεται μία πόρτα που δεν ξέραμε καν ότι υπήρχε». «Ναι», συμφώνησε η Δέσποινα, «αστείο δεν είναι η λέξη που θα χρησιμοποιούσα, αλλά είναι αλήθεια. Θα χρειαστείτε χρήματα για τα τέλη». «Έχουμε λίγα», είπε ψέματα ο Μιχάλης, γιατί δεν είχαν σχεδόν τίποτα, αλλά δεν ήθελε να ζητήσει. Η κυρία Κατερίνα δεν ήταν χαζή. Τον κοίταξε με εκείνα τα μάτια που είχαν δει πολλά καλά ψέματα στη ζωή. «Θα σας δανείσω. Θα πληρώσετε όταν καταφέρετε. Χωρίς βιασύνη, χωρίς τόκο. Απλώς πληρώνετε». Ο Μιχάλης ήθελε να αρνηθεί, αλλά η Δέσποινα του κράτησε το χέρι, μια σιωπηλή χειρονομία που έλεγε «Δέξου, το χρειαζόμαστε». Κατάπιε την περηφάνεια του, έγνεψε με το κεφάλι του και ψιθύρισε «Ευχαριστούμε». Εκείνη έγνεψε σαν να μην ήταν τίποτα, αλλά ήταν τα πάντα. Ήταν η διαφορά μεταξύ του να μπορείς να προχωρήσεις ή να παραμείνεις κολλημένος στο ίδιο σημείο. Πέρασαν μέρες. Περίμεναν το λεωφορείο για την περιφερειακή ενότητα. Οργάνωσαν έγγραφα. Επανεξέτασαν το σχέδιο. Φρόντισαν τον φίλο που είχε πια όνομα Φίλος. Γιατί αυτό ήταν το μόνο πλάσμα που επέλεξε να μείνει μαζί τους χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. Το χωριό γινόταν οικείο. Οι άνθρωποι άρχισαν να τους χαιρετούν στο δρόμο. Ο ιδιοκτήτης του παντοπολίου τους άφηνε να ψωνίζουν με πίστοση. Τα παιδιά σταματούσαν για να παίξουν με το φίλο. Ήταν παράξενο, αλλά καλό, αυτό το συναίσθημα να ανήκεις κάπου, έστω και προσωρινά, έστω και αν δεν ήταν ακριβώς σπίτι. Την παραμονή του ταξιδιού στην περιφερειακή ενότητα, η Δέσποινα είδε ένα όνειρο. Ονειρεύτηκε τον πεθερό της, νεότερο, να δουλεύει στη γη, το πρόσωπό του καμένο από τον ήλιο. Εκείνος την κοίταξε στο όνειρο και είπε απλώς «Να προσέχεις το παιδί μου, είναι πιο δυνατός από όσο νομίζει». Ξύπνησε με την καρδιά της να χτυπάει γρήγορα, οι λέξεις να αντιχούν. Κοίταξε το σύζυγό της που κοιμόταν δίπλα της, τα μαλλιά του ακατάστατα, το πρόσωπό του σημαδεμένο από το χρόνο και τον πόνο. Και σκέφτηκε «Ναι, είναι δυνατός». Και αυτή ήταν επίσης. Έπρεπε να είναι. Δεν είχαν επιλογή. Το λεωφορείο έφυγε νωρίς. Πήραν τον φίλο σε ένα χάρτινο κουτί με τρύπες, γιατί δεν επιτρεπόταν σκυλί, ελεύθερο. Το ταξίδι ήταν μακρύ, ταρακουνισμένο, ζεστό, αλλά άντεξαν, σταθεροί, κρατώντας ο ένας το χέρι του άλλου, κοιτάζοντας από το παράθυρο τα τοπία να αλλάζουν, τους λόφους να μένουν πίσω, την πόλη να πλησιάζει. Όταν έφτασαν, η περιφερειακή ενότητα φαινόταν τεράστια και τρομακτική. Ψηλά κτίρια, κίνηση, θόρυβος, βιαστικοί άνθρωποι. Ένιωθαν μικροί, παράτεροι, πολύ ηλικιωμένοι για αυτόν τον κόσμο. Αλλά είχαν τα έγγραφα. Είχαν το γράμμα του κυρίου Νίκου. Είχαν ο ένας τον άλλον. Μπήκαν στο υποθηκοφυλακείο χέρι-χέρι. Το υποθηκοφυλακείο μύριζε παλιό χαρτί και ξαναζεσταμένο καφέ. Είχε μεγάλες ουρές, ανυπόμονους ανθρώπους, υπαλλήλους με κουρασμένα πρόσωπα. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα περίμεναν, χωρίς να ξέρουν πού να πάνε, μέχρι που μια κοπέλα με μπλε μπλούζα ρώτησε αν χρειαζόταν βοήθεια. «Πρέπει να τακτοποιήσουμε μια κληρονομιά», είπε η Δέσποινα, δείχνοντας το φάκελο με τα έγγραφα. Η κοπέλα τους οδήγησε σε ένα γκισέ, κάλεσε μια πιο ηλικιωμένη υπάλληλο με γυαλιά κρεμασμένα στο λαιμό της, με μια χρυσή αλυσίδα. Η γυναίκα εξέτασε τα χαρτιά με προσοχή, γυρνώντας σελίδες, ελέγχοντας ημερομηνίες, κάνοντας σημειώσεις σε ένα μπλοκ. «Αυτό από πότε είναι?» ρώτησε, χωρίς να πάρει τα μάτια της από τα έγγραφα. «Ο πατέρας μου πέθανε πριν από 15 χρόνια», απάντησε ο Μιχάλης. «Αλλά εμείς ανακαλύψαμε αυτά τα χαρτιά μόλις τώρα». Εκείνη σήκωσε τα φρύδια της έκπληκτη. 15 χρόνια. Αφήσατε 15 χρόνια χωρίς να τακτοποιήσετε την κληρονομιά. «Δεν ξέραμε ότι υπήρχε», εξήγησε η Δέσποινα με σταθερή φωνή. Η υπάλληλος αναστέναξε σαν κάποια που έχει δει τα πάντα και δεν εκπλήσεται πλέον από τίποτα. «Θα χρειαστεί δουλειά, θα χρειαστείτε επικαιροποιημένα πιστοποιητικά,
δήλωση μοναδικών κληρονόμων, δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, πληρωμή καθυστερούμενων τελών. Δεν θα είναι ούτε γρήγορο ούτε φθηνό. «Θα πληρώσουμε», είπε ο Μιχάλης, «όσο χρειαστεί». Εκείνη έκανε υπολογισμούς, σημείωσε ποσά και παρουσίασε μία λίστα που τους άφησε οχρούς. Ήταν πολύ περισσότερα από όσα είχαν. Πολύ περισσότερα από όσα είχε δανείσει η κυρία Κατερίνα. Πολύ περισσότερα από όσα θα μπορούσαν να συγκεντρώσουν σε μήνες. Είδαν την ελπίδα να γλιστράει από τα δάχτυλά τους σαν άμμος. Έμειναν εκεί ακίνητοι, χωρίς να ξέρουν τι να πούν, νιώθοντας το βάρος του κόσμου να πέφτει ξανά στους ώμους τους. Ήταν τότε που ένα άλλο άτομο πλησίασε τον γκισέ. Ένας άντρας με κοστούμι, περίπου 40 ετών, με έναν δερμάτινο χαρτοφύλακα κάτω από τη μασχάλη, με προσεκτικό βλέμμα. Είχε ακούσει τη συζήτηση χωρίς να το θέλει και κάτι στην κατάσταση του ζευγαριού τράβηξε την προσοχή του. «Με συγχωρείτε», είπε με ευγενική φωνή. «Δεν ήθελα να ακούσω, αλλά δεν μπορούσα να το αποφύγω. Είστε ιδιοκτήτες εκτάσεων στα σύνορα με τον νομό Λάρισσας». Ο Μιχάλης τον κοίταξε καχύποπτα. «Μπορεί. Είμαι μεσίτης αγροτικών ακινήτων. Δουλεύω με αγοραπολισίες εκτάσεων σε αυτή την περιοχή. Αν μου επιτρέπετε να ρωτήσω, σκοπεύετε να κρατήσετε τη γη ή να την πουλήσετε?» Το ζευγάρι κοιτάχτηκε. Δεν το είχαν σκεφτεί ακόμα. Είχαν σκεφτεί μόνο να αποδείξουν ότι η γη ήταν δική τους, να ανακτήσουν αυτό που τους ανήκε δικαιωματικά, αλλά να πουλήσουν. Ήταν μια πιθανότητα που δεν είχε περάσει από το μυαλό τους. «Δεν ξέρουμε ακόμα», απάντησε η Δέσποινα προσεκτικά. Ο άντρας έγνεψε με το κεφάλι του κατανοητικά. «Καταλαβαίνω, αλλά αν αποφασίσετε να πουλήσετε, μπορώ να βοηθήσω. Αυτή η περιοχή είναι σε άνοδο. Υπάρχουν άνθρωποι που ψάχνουν γη για γεωργία, κτηνοτροφία, επένδυση. Ανάλογα με το πόσα εκτάρια έχετε και πού ακριβώς βρίσκεται, μπορεί να αξίζει ένα σημαντικό ποσό». 12 εκτάρια, είπε ο Μιχάλης, χωρίς να σκεφτεί αν έπρεπε ή όχι να αποκαλύψει. Τα μάτια του Μεσίτη έλαμψαν. 12 εκτάρια, στα σύνορα με τον νομό Λάρισσας. «Κοιτάξτε, χωρίς να δω το αγροτεμάχιο, δεν μπορώ να δώσω ακριβή αξία, αλλά μιλάω για κάτι μεταξύ 200 και 300 χιλιάδων ευρώ». Εύκολα. Ο αριθμός αιωρούνταν στον αέρα σαν κάτι εξωπραγματικό. 200 και 300 χιλιάδες ευρώ. Δεν είχαν δει ποτέ τόσα χρήματα μαζί στη ζωή τους. Ποτέ δεν είχαν φανταστεί ότι θα είχαν δικαίωμα σε αυτό. Ήταν σχεδόν άσεμνο να σκέφτονται ότι είχαν τόσα πολλά, όταν πριν από λίγες μέρες δεν είχαν τίποτα άλλο, εκτός από μια βαλίτσα και ένα σκυλί. «Μας εξαπατάτε?» ρώτησε η Δέσποινα, καχύποπτη εκφύσεως. Ο άντρας χαμογέλασε χωρίς προσβολή. «Όχι, κυρία μου, μπορώ να σας δώσω την κάρτα μου, μπορείτε να ψάξετε να δείτε ότι είμαι σοβαρός. Κερδίζω προμήθεια αν πουλήσω, οπότε είναι προς το συμφέρον μου να πετύχετε την καλύτερη τιμή. Αλλά πρώτα πρέπει να τακτοποιήσετε την κληρονομιά και αν χρειαστείτε βοήθεια γι' αυτό, γνωρίζω ανθρώπους που μπορούν να επιταχύνουν τη διαδικασία». Τους έτεινε μια κάρτα. Ο Μιχάλης την πήρε, διάβασε. Δημήτρης Βενέτης, μεσίτης αγροτικών ακινήτων, Αρής Αδείας 12345. Είχε τηλέφωνο, διεύθυνση, email. Έμοιαζε νόμιμο. «Πρέπει να σκεφτούμε», είπε ο Μιχάλης. «Φυσικά, σκεφτείτε. Αλλά μην αργείτε πολύ. Η αγορά γης δεν περιμένει. Και αν θέλετε να πουλήσετε, καλύτερα να το κάνετε όσο έχει αξία». Τους χαιρέτησε ευγενικά και έφυγε. Το ζευγάρι έμεινε εκεί, ακόμα να επεξεργάζεται τη συζήτηση, την πιθανότητα, τον αριθμό που είχε πέσει στον αέρα. Η υπάλληλος του υποθηκοφυλακίου είχε παρακολουθήσει τα πάντα με ενδιαφέρον. «Είναι σοβαρός», είπε εκείνη. «Γνωρίζω τη δουλειά του. Αν είπε ότι αξίζει τόσο, είναι γιατί αξίζει. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που προσπαθούν να αγοράσουν γη για λιγότερο από ό,τι αξίζει. Οπότε προσέξτε, ψάξτε πριν». Τους ευχαρίστησαν και βγήκαν από το υποθηκοφυλακείο ζαλισμένοι. Κάθισαν σε ένα παγκάκι στην πλατεία απέναντι,
ο φίλος ξαπλωμένος στα πόδια τους, και έμειναν σιωπηλοί για λίγο, απλώς αναπνέοντας, προσπαθώντας να οργανώσουν τις σκέψεις τους. 200.000 ευρώ, μουρμούρισε η Δέσποινα. Αυτό είπε. Ναι, θα μπορούσαμε. Τι θα μπορούσαμε? Εκείνη κοίταξε το σύζυγό της, τα μάτια της να λάμπουν με κάτι μεταξύ ελπίδας και φόβου. Να ξαναρχίσουμε, να αγοράσουμε ένα μικρό σπίτι, να ζήσουμε εν ειρήνη, χωρίς να εξαρτώμαστε από κανέναν. Ο Μιχάλης έμεινε ήσυχος, κοιτάζοντας τα τραχιά του χέρια, γεμάτα σημάδια της ηλικίας. Χέρια που δούλεψαν μία ζωή. Χέρια που έχτισαν, φύτεψαν, κουβάλισαν βάρος. Χέρια που απορρίφθηκαν από τα ίδια τους τα παιδιά, σαν να μην άξιζαν τίποτα. Άραγε ο πατέρας μου το φύλαξε αυτό, σκεπτόμενος ότι θα το πουλούσαμε. Ρώτησε περισσότερο στον εαυτό του παρά σε εκείνη. Το φύλαξε σκεπτόμενος ότι θα είχαμε επιλογή, απάντησε η Δέσποινα. Και τώρα έχουμε, ήταν αλήθεια. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό είχαν επιλογή. Μπορούσαν να προσπαθήσουν να κρατήσουν τη γη, να δουλέψουν σε αυτή, να τη χρησιμοποιήσουν για βιοπορισμό, ή μπορούσαν να την πουλήσουν, να πάρουν τα χρήματα, να χτίσουν μια νέα ζωή. Δεν ήταν θέμα σωστού ή λάθους. Ήταν θέμα του τι είχε νόημα για αυτούς αυτή τη στιγμή, σε αυτή την ηλικία, με αυτή την ιστορία. Πέρασαν την υπόλοιπη μέρα στην πόλη, περπατώντας άσκοπα, συζητώντας, σκεπτόμενοι. Σταμάτησαν σε ένα αναψυκτήριο και μοιράστηκαν ένα σάντουιτς. Αγόρασαν νερό και φαγητό για τον φίλο. Κάθισαν σε ένα παγκάκι πλατείας και είδαν το απόγευμα να πέφτει, την κίνηση να μειώνεται, τα φώτα της πόλης να ανάβουν ένα προς ένα. Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκαν σε ένα φθηνό ξενοδοχείο κοντά στον σταθμό κτέλ. Το δωμάτιο ήταν στενό και μύριζε μούχλα, αλλά είχε κρεβάτι, είχε ζεστό μπάνιο, είχε ένα μέρος για το φίλο να κοιμηθεί στο πάτωμα. Η Δέσποινα έκανε μπάνιο και έκλαψε κάτω από το ντους, αφήνοντας το νερό να παρασύρει όλα όσα ήταν παγιδευμένα μέσα της. Ο Μιχάλης καθόταν στην άκρη του κρεβατιού, κρατώντας την κάρτα του μεσίτη, σκεπτόμενος. Όταν εκείνη βγήκε από το μπάνιο με παλιά νυχτικιά και βρεγμένα μαλλιά, εκείνος είπε: «Πρέπει να μιλήσουμε με κάποιον πριν αποφασίσουμε οτιδήποτε. Κάποιον που να καταλαβαίνει από αυτά». «Ποιον?» «Δεν ξέρω, αλλά δεν μπορούμε να αποφασίσουμε μόνοι μας κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολλά χρήματα, πάρα πολύ ευθύνη». Εκείνη συμφώνησε και ξάπλωσε δίπλα του. Έμειναν χέρι-χέρι, κοιτάζοντας το ραγισμένο ταβάνι, ακούγοντας τον θόρυβο της πόλης έξω. «Ξέρεις τι σκέφτομαι», είπε η Δέσποινα με χαμηλή φωνή. «Τι? Ότι τα παιδιά δεν ξέρουν τίποτα από όλα αυτά. Νομίζουν ότι μας άφησαν χωρίς τίποτα. Ότι είμαστε τελειωμένοι, εξαρτημένοι, αδύναμοι και εμείς έχουμε 200.000 ευρώ να μας περιμένουν». Ο Μιχάλης έμεινε ήσυχος. Εκείνη συνέχισε: «Ξέρω ότι δεν είναι σωστό να σκέφτομαι έτσι. Ξέρω ότι δεν αφορά εκείνους, αλλά δεν μπορώ να αρνηθώ ότι ένα μέρος μου θέλει να το μάθουνε. Θέλει να δουν ότι έκαναν λάθος». «Το νιώθω κι εγώ», παραδέχτηκε, «αλλά δεν ξέρω αν είναι σωστό». «Δεν χρειάζεται να είναι σωστό, αρκεί να είναι αληθινό». Κοιμήθηκαν αργά, ανήσυχοι, με μπερδεμένα όνειρα. Ο Μιχάλης ονειρεύτηκε τον πατέρα του να δουλεύει στη γη κάτω από τον ήλιο. Ο γέρος τον κοίταξε και είπε: «Κάνε αυτό που σου λέει η καρδιά σου, γέ μου. Αλλά μην ξεχνάς, η γη δεν προδίδει. Οι άνθρωποι ναι». Το επόμενο πρωί επέστρεψαν στο χωριό με λεωφορείο, με περισσότερες ερωτήσεις παρά απαντήσεις, αλλά και με κάτι σημαντικό, προοπτική. Την αίσθηση ότι το μέλλον δεν ήταν κλειστό, ότι υπήρχαν ακόμα πιθανοί δρόμοι. Η κυρία Κατερίνα τους υποδέχτηκε με ζεστό καφέ και γνήσιο ενδιαφέρον. «Και τι έγινε, πώς πήγε?» Τους τα διηγήθηκαν όλα. Τα έγκυρα έγγραφα, τα υψηλά τέλη ο μεσίτης, η προσφορά, το εξωπραγματικό ποσό. Εκείνη άκουσε σιωπηλά, ανακατεύοντας τη ζάχαρη στον καφέ, και στο τέλος είπε απλώς: «Η ζωή έχει αυτά. Όταν νομίζουμε ότι τελείωσε, ανατρέπεται και μας δείχνει μία άλλη πλευρά». «Τι θα κάνατε εσείς?» ρώτησε η Δέσποινα. «Αν ήσασταν εσείς?»
Η κυρία Κατερίνα σκέφτηκε για πολλή ώρα πριν απαντήσει. «Νομίζω ότι θα έκανα αυτό που θα μου έδινε η ειρήνη, γιατί τα χρήματα τελειώνουν, η υγεία τελειώνει, αλλά αν πεθάνουμε χωρίς ειρήνη, πεθάναμε λάθος». Έμειναν μια ολόκληρη εβδομάδα να σκέφτονται. Συζήτησαν ξανά με τον κύριο Νίκο, ο οποίος είχε την ίδια γνώμη με την κυρία Κατερίνα. Να κάνουν αυτό που τους έδινε η ειρήνη. Μίλησαν με τον παπά της εκκλησίας, ο οποίος τους είπε να προσευχηθούν και να ακούσουν τι θα τους έλεγε ο Θεός στην καρδιά τους. Μίλησαν ο ένας με τον άλλον, μακρές συζητήσεις στη βεράντα του πανδοχείου, βλέποντας τον ήλιο να ανατέλει και να δύει. Στο τέλος αποφάσισαν. Θα πουλούσαν τη γη. Θα χρησιμοποιούσαν τα χρήματα για να αγοράσουν ένα μικρό σπίτι σε ένα ήσυχο μέρος, όπου θα μπορούσαν να ζήσουν την υπόλοιπη ζωή τους με αξιοπρέπεια. Θα φύλαγαν ένα μέρος για έκτακτες ανάγκες, για να μην εξαρτώνται ποτέ πια από κανέναν, και θα έστελναν ίσως ένα γράμμα στα παιδιά τους, όχι για να εκδικηθούν, όχι για να τα πληγώσουν, αλλά για να πούν την αλήθεια, ότι είχαν επιβιώσει, ότι είχαν αξία, ότι δεν χρειάζονταν την ευσπλαχνία κανενός. Τηλεφώνησαν στον Μεσίτη, κανόνισαν μια επίσκεψη στο αγροτεμάχιο. Ξεκίνησαν τη διαδικασία τακτοποίησης της κληρονομιάς, χρησιμοποιώντας τα χρήματα που δανείστηκαν από την κυρία Κατερίνα και την υπόσχεση να τα επιστρέψουν μόλις ολοκληρωθεί η πώληση. Ήταν ένας μακρύς δρόμος, είχε χαρτούρα, είχε αναμονή, είχε γραφειοκρατία, αλλά ήταν ο δικός τους δρόμος, επιλεγμένος από αυτούς, αποφασισμένος από αυτούς, και για πρώτη φορά, από τότε που εγκαταλείφθηκαν, σε εκείνο τον δρόμο κοίταξαν το μέλλον και είδαν κάτι πέρα από το σκοτάδι. Το ταξίδι μέχρι το αγροτεμάχιο κράτησε σχεδόν όλη την ημέρα. Ο Μεσίτης τους πήρε από το χωριό με ένα άνετο αυτοκίνητο, με το κλιματιστικό αναμένο, με απαλή μουσική να παίζει. Ήταν ευγενικός, επαγγελματίας, έφερε χάρτες, έγγραφα, τεχνικές εξηγήσεις, μιλούσε για χώμα, για νερό, για πρόσβαση, για αξιοποίηση. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα άκουγαν σιωπηλά, προσπαθώντας να καταλάβουν αυτή τη νέα γλώσσα, αυτόν τον κόσμο που ποτέ δεν ήταν δικός τους. Ο φίλος ήταν στην αγκαλιά της, ήσυχος, απλώς παρατηρούσε από το παράθυρο τα τοπία να αλλάζουν. Όταν έφτασαν, ο ήλιος ήταν ήδη ψηλά και δυνατός. Το αγροτεμάχιο βρισκόταν στη μέση μιας αγροτικής περιοχής, περικυκλωμένο από άλλες μεγαλύτερες ιδιοκτησίες. Είχε βοσκοτόπια, είχε μερικά δέντρα, είχε ένα μικρό ριάκι που διέσχιζε τη μία άκρη. Ήταν απλό, αλλά ήταν όμορφο με έναν έντιμο τρόπο, χωρίς στολίδια. Ο Μιχάλης κατέβηκε από το αυτοκίνητο αργά και στάθηκε κοιτάζοντας. Για πρώτη φορά πατούσε σε κάτι που ήταν δικό του, κάτι που ο πατέρας του είχε φυλάξει, προστατεύσει, αφήσει ως κληρονομιά. Γονάτισε, πήρε μια χούφτα κόκκινο χώμα, το άφησε να κυλήσει ανάμεσα στα δάχτυλά του. Ήταν καλή γη, γη που απέδιδε, γη που άξιζε. «Είναι ένα καλό αγροτεμάχιο», είπε ο Μεσίτης περπατώντας δίπλα του. «Επίπεδο, με νερό, λογική πρόσβαση. Αν συμφωνήσετε, έχω 3 ενδιαφερόμενους αγοραστές. Μπορώ να κάνω μια ιδιωτική δημοπρασία, να τους αφήσω να το διεκδικήσουν. Εσείς θα βγείτε κερδισμένοι». Η Δέσποινα είχε κι αυτή κατέβει, στάθηκε εκεί, ακίνητη, αναπνέοντας τον καθαρό αέρα του αγρού, ακούγοντας τη σιωπή που μόνο η επαρχία έχει. Έκλεισε τα μάτια της και προσπάθησε να νιώσει αν υπήρχε κάποιο σημάδι, κάποιο μήνυμα από τον πεθερό της, κάποια επιβεβαίωση ότι έκαναν το σωστό. Δεν ήρθε τίποτα, μόνο σιωπή, μόνο άνεμος, μόνο ειρήνη. «Έχει αποφασιστεί», είπε εκείνη ανοίγοντας τα μάτια της. «Θα το πουλήσουμε». Ο Μεσίτης χαμογέλασε ικανοποιημένος και άρχισε να εξηγεί τα επόμενα βήματα, να ολοκληρώσουν την τακτοποίηση της κληρονομιάς, να πάρουν όλα τα απαραίτητα πιστοποιητικά, να κανονίσουν την επιθεώρηση των αγοραστών, να κάνουν την επίσημη πρόταση, να υπογράψουν το συμβόλαιο. Θα χρειαζόταν μερικές εβδομάδες, ίσως ένας μήνας, αλλά τα χρήματα θα έρχονταν. Και όταν θα έρχονταν θα ήταν ελεύθεροι.
Επέστρεψαν στο χωριό το απόγευμα, κουρασμένοι αλλά με την αίσθηση ότι κάτι σημαντικό είχε συμβεί. Δεν ήταν μόνο για τη γη, ήταν για την επιλογή, για το να έχουν φωνή, για να μην είναι πλέον απλώς θύματα της ζωής, αλλά συμμετέχοντες σε αυτή. Εκείνο το βράδυ, ο Μιχάλης έγραψε ένα γράμμα. Πήρε χαρτί και στυλό δανεικά από την κυρία Κατερίνα και κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας, ενώ η Δέσποινα έπλαινε πιάτα και ο φίλος κοιμόταν κάτω από την καρέκλα. Έγραψε αργά, επιλέγοντας κάθε λέξη με προσοχή. «Παιδιά, σας γράφω αυτό το γράμμα όχι για να σας κατηγορήσω, ούτε για να σας πληγώσω, αλλά για να σας πω την αλήθεια. Μας αφήσατε σε έναν δρόμο νομίζοντας ότι δεν είχαμε τίποτα, νομίζοντας ότι ήμασταν βάρος, ότι ήμασταν παρελθόν, ότι ήμασταν για πέταμα. Και για μια στιγμή το πιστέψαμε κι εμείς. Αλλά η ζωή μας δίδαξε κάτι διαφορετικό. Ανακαλύψαμε ότι είχαμε περισσότερα από όσα νομίζαμε. Όχι χρήματα, όχι στην αρχή, αλλά αξιοπρέπεια, μνήμη, ρίζα και γη. Γη που ο παππούς σας φύλαξε για όταν όλα τα άλλα θα έλειπαν. Πουλάμε αυτή τη γη τώρα. Θα αγοράσουμε ένα μικρό σπίτι και θα ζήσουμε εν ειρήνη. Δεν σας χρειαζόμαστε. Δεν χρειαζόμαστε την ευσπλαχνία σας. Δεν χρειαζόμαστε συγγνώμες. Απλώς πρέπει να ξέρετε, επιβιώσαμε και θα πεθάνουμε όρθιοι, όχι γονατιστοί, ο πατέρας και η μητέρα σας». Δίπλωσε το γράμμα, το έβαλε σε έναν φάκελο και την επόμενη μέρα πήγε στο ταχυδρομείο του χωριού. Το έστειλε στη διεύθυνση της Ελένης, η οποία πιθανότατα θα το διέδιδε στα άλλα δύο. Δεν περίμενε απάντηση. Δεν ήθελε απάντηση. Απλώς ήθελε να το μάθουν. Οι επόμενες εβδομάδες ήταν αναμονής. Η γραφειοκρατία του υποθηκοφυλακίου προχωρούσε αργά, όπως όλη η γραφειοκρατία, αλλά προχωρούσε. Τα έγγραφα εγκρίνονταν, τα πιστοποιητικά εκδίδονταν, οι υπογραφές συλλέγονταν. Ο Μεσίτης έστελνε τακτικές ενημερώσεις. Οι αγοραστές συνέχιζαν να ενδιαφέρονται. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα είχαν μπει σε μια παράξενη ρουτίνα στο χωριό. Ξυπνούσαν νωρίς, έπιναν καφέ με την κυρία Κατερίνα, έβγαιναν για περπάτημα με τον φίλο, χαιρετούσαν τους γείτονες, βοηθούσαν στο παντοπολείο μερικές φορές. Πήγαιναν στην εκκλησία τις Κυριακές. Ήταν μια απλή ζωή, σχεδόν προσωρινή, αλλά είχε ρυθμό, είχε νόημα. Ήταν ένα απόγευμα με ψηλόβροχο, 3 εβδομάδες αφότου έστειλαν το γράμμα, που εμφανίστηκαν τα παιδιά. Ο θόρυβος ενός αυτοκινήτου που φρέναρε απότομα μπροστά στο πανδοχείο έκανε την κυρία Κατερίνα να κοιτάξει από το παράθυρο. Είδε 3 άτομα να κατεβαίνουν βιαστικά, να βρέχονται στη βροχή, να ανεβαίνουν τα σκαλιά της βεράντας. Χτύπησαν την πόρτα δυνατά, ανυπόμονα. Εκείνη άνοιξε και είδε πρόσωπα που αναγνώρισε από την περιγραφή. Νεαρά, καλοντημένα, με εκείνη την έκφραση κάποιου που έχει συνηθίσει να παίρνει αυτό που θέλει. «Πού είναι οι γονείς μας?» ρώτησε η Ελένη, χωρίς χαιρετισμό, χωρίς ευγένεια. Η κυρία Κατερίνα τους κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω, όχι εντυπωσιασμένη. «Ποιος ρωτάει? Είμαστε τα παιδιά τους. Ξέρουμε ότι είναι εδώ. Θέλουμε να τους μιλήσουμε». Εκείνη θα απαντούσε όταν ο Μιχάλης εμφανίστηκε στην κορυφή της σκάλας. Η Δέσποινα ήταν πίσω του. Ο φίλος άρχισε να γριλίζει σιγανά. Επικράτησε μια τεταμένη σιωπή. Τα παιδιά κοίταξαν τους γονείς τους. Οι γονείς κοίταξαν τα παιδιά τους. 3 εβδομάδες δεν ήταν αρκετός χρόνος για να σβήσει την πληγή της εγκατάλειψης. «Ανεβείτε», είπε ο Μιχάλης με ήρεμη αλλά σταθερή φωνή. Αυτοί ανέβηκαν. Η κυρία Κατερίνα έμεινε κάτω, αλλά άφησε την πόρτα μισάνοιχτη, έτοιμη να επέμβει αν χρειαζόταν. Στο μικρό δωμάτιο οι 5 τους ήταν στριμωγμένοι. Τα παιδιά όρθια, ανήσυχα, βρεγμένα από τη βροχή. Οι γονείς καθισμένοι στην άκρη του κρεβατιού, αξιοπρεπείς, περιμένοντας. Ήταν ο Κώστας που ξεκίνησε, η φωνή του κατηγορητική. «Έχετε γη, ιδιοκτησίες και ποτέ δεν είπατε τίποτα». «Δεν ξέραμε», απάντησε η Δέσποινα ήρεμα. «Το ανακαλύψαμε αφού μας εγκαταλείψατε». «Δεν ήταν εγκατάλειψη», αντέτεινε η Ελένη. «Προσπαθούσαμε να βοηθήσουμε». «Βοήθεια»,
Ο Μιχάλης σχεδόν γέλασε, αλλά ήταν ένα γέλιο χωρίς χιούμορ. «Βοήθεια είναι να αφήνεις κάποιον στη μέση του δρόμου με μια παλιά βαλίτσα και ένα σκυλί. Δεν καταλάβατε το σχέδιο», επέμεινε ο Νίκος. «Θα σας παίρναμε μετά, όταν θα είχαν τακτοποιηθεί όλα». «Τακτοποιηθεί τι?» ρώτησε η Δέσποινα με τη φωνή της να ανεβαίνει. «Η πώληση του σπιτιού μας, η διανομή των επίπλων μας, η απόρριψη των πραγμάτων μας, όλα χωρίς να ρωτήσετε, χωρίς να ειδοποιήσετε, συμπεριφερόμενοι σε εμάς σαν παιδιά, σαν βάρος, σαν τίποτα». Τα παιδιά έμειναν άφωνα. Κοιτάχτηκαν μεταξύ τους ψάχνοντας επιχειρήματα που δεν βρήκαν. «Αλλά τώρα», άρχισε η Ελένη, αλλάζοντας στρατηγική. «Τώρα που ξέρουμε ότι έχετε αυτές τις εκτάσεις, μπορούμε να βοηθήσουμε. Μπορούμε να φροντίσουμε την πώληση, να επενδύσουμε τα χρήματα, να διασφαλίσουμε ότι θα είστε καλά». «Όχι», είπε ο Μιχάλης τόσο απλά. «Πώς όχι? Δεν σας χρειαζόμαστε. Έχουμε ήδη μεσίτη, έχουμε ήδη αγοραστεί, έχουμε ήδη σχέδιο και δεν σας περιλαμβάνει». Η σιωπή που έπεσε ήταν βαριά, σχεδόν στερεή. Τα παιδιά φαινόταν ανίκανα να καταλάβουν τι άκουγαν. Πάντα αποφάσιζαν τα πάντα, πάντα είχαν τον έλεγχο, πάντα ήταν εκείνοι που έλεγαν τι ήταν καλύτερο. «Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό», είπε ο Κώστας, η φωνή του να τρέμει μεταξύ οργής και δυσπιστίας. «Είμαστε τα παιδιά σας, έχουμε δικαίωμα, δικαίωμα». Η Δέσποινα σηκώθηκε, μικρή αλλά επιβλητική. «Αυτό το δικαίωμα το χάσατε όταν μας αφήσατε σε εκείνον τον δρόμο. Όταν πουλήσατε το σπίτι μας χωρίς να ρωτήσετε. Όταν αποφασίσατε ότι δεν είχαμε πια αξία». «Κάναμε λάθος», παραδέχτηκε η Ελένη, τα δάκρυα να αρχίζουν να εμφανίζονται. «Αλλά είμαστε οικογένεια». «Η οικογένεια φροντίζει», είπε ο Μιχάλης σηκώνοντας κι αυτός. «Η οικογένεια σέβεται, η οικογένεια δεν απορρίπτει. Εσείς δεν κάνατε τίποτα από αυτά, οπότε μην έρχεστε τώρα να μιλήσετε για οικογένεια όταν αυτό που θέλετε πραγματικά είναι χρήματα». Ο Νίκος προσπάθησε άλλη μία φορά, η φωνή του απελπισμένη. «Τουλάχιστον αφήστε μας να συμμετάσχουμε στην πώληση, να βοηθήσουμε με κάποιο τρόπο. Μπορείτε να φύγετε», διέκοψε ο Μιχάλης, «και αυτή τη φορά μην ξαναγυρίσετε, εκτός αν είναι για να ζητήσετε πραγματικά συγγνώμη. Όχι για τα χρήματα, αλλά για αυτό που κάνατε». Τα παιδιά έμειναν εκεί ακίνητα, συνειδητοποιώντας ότι είχαν χάσει, ότι δεν υπήρχε διαπραγμάτευση, δεν υπήρχε χειραγώγηση, δεν υπήρχε τρόπος να πάρουν αυτό που ήθελαν. Οι γονείς που πάντα έλεγαν ναι, που πάντα υπέκυπταν, που πάντα λύγιζαν, είχαν γίνει πέτρα. Έφυγαν αργά, σιωπηλοί, κατεβαίνοντας τη σκάλα κάτω από το άγρυπνο βλέμμα της κυρίας Κατερίνας. Μπήκαν στο αυτοκίνητο βρεγμένοι από τη βροχή και την ήττα και έφυγαν. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα έμειναν στο παράθυρο, βλέποντας το αυτοκίνητο να εξαφανίζεται στην ψηλή βροχή. Δεν έκλαψαν, δεν πανηγύρισαν. Απλώς έμειναν εκεί, μαζί, χέρι-χέρι, αναπνέοντας βαθιά. «Τελείωσε?» ρώτησε η Δέσποινα. «Τελείωσε», απάντησε εκείνος. Ο φίλος ανέβηκε στο κρεβάτι και ξάπλωσε, επιτέλους χαλαρός, σαν να ήξερε ότι το χειρότερο είχε περάσει. Εκείνο το βράδυ έβρεξε δυνατά. Ο θόρυβος του νερού στη στέγη φαινόταν να ξεπλένει κάτι παλιό, κάποια αρχαία βρωμιά. Κοιμήθηκαν βαθιά για πρώτη φορά μετά από μήνες, χωρίς άσχημα όνειρα, χωρίς να ξυπνήσουν μέσα στη νύχτα με το βάρος της αγωνίας. Όταν ξημέρωσε, ο ουρανός ήταν καθαρός, μπλε, νέος. Το χωριό μύριζε υγρό χώμα και νέα αρχή. Η πώληση των εκτάσεων ολοκληρώθηκε 6 εβδομάδες αργότερα, ένα πρωινό με καθαρό ουρανό και ήπιο ήλιο. Ο Μιχάλης και η Δέσποινα υπέγραψαν τα χαρτιά στο υποθηκοφυλακείο με τον κύριο Νίκο ως μάρτυρα και τον Μεσίτη να διευθύνει όλη τη διαδικασία. Όταν δόθηκε η τελευταία υπογραφή, όταν χτυπήθηκε η τελευταία σφραγίδα, όταν τα χρήματα μεταφέρθηκαν στο λογαριασμό που είχαν ανοίξει ειδικά για αυτό, επικράτησε μία στιγμή σιωπής. Ήταν αληθινό. Είχε συμβεί. Είχαν 320.000 ευρώ.
περισσότερα από όσα είχε προβλέψει ο Μεσίτης, περισσότερα από όσα είχαν ονειρευτεί, περισσότερα από όσα χρειαζόταν. Δεν φώναξαν, δεν πήδηξαν. Απλώς κοιτάχτηκαν, ένα μικρό χαμόγελο στα χείλη, και έσφιξαν ο ένας το χέρι του άλλου δυνατά. Γιατί δεν ήταν θέμα χρημάτων, ήταν θέμα του τι σήμαινε. Ελευθερία. Πλήρωσαν την κυρία Κατερίνα με τόκο, αν και εκείνη έλεγε ότι δεν χρειαζόταν. Πλήρωσαν τον κύριο Νίκο για τη δουλειά του, αν και εκείνος διαμαρτυρόταν. Έδωσαν ένα γενναιόδωρο ποσό στον Σπύρο, τον οδηγό του φορτηγού, τον οποίο είχαν εντοπίσει με τη βοήθεια του ιδιοκτήτη του παντοπολίου. Πλήρωσαν ακόμα και τον παπά, ζητώντας του να τα χρησιμοποιήσει για να επισκευάσει τη στέγη της εκκλησίας. Και τότε άρχισαν να ψάχνουν για ένα σπίτι. Ήθελαν κάτι απλό. 2 υπνοδωμάτια, κουζίνα, μπάνιο, μια μικρή βεράντα, μικρή αυλή για το φύλλο να τρέχει, κοντά σε κάποιο εμπορικό κέντρο, αλλά μακριά από φασαρία, ένα μέρος όπου θα μπορούσαν να γεράσουν εν ειρήνη, όπου κανείς δεν θα τους γνώριζε, όπου θα μπορούσαν να ξεκινήσουν από το μηδέν. Βρήκαν ένα σε μια κομμόπολη 60 χιλιόμετρα από το χωριό. Ήταν ένα παλιό αλλά καλοδιατηρημένο σπίτι, βαμμένο σε ξεθοριασμένο κίτρινο, με ξύλινα παράθυρα και μία αυλή με σικομουριά. Κόστισε 70.000 ευρώ. Θα περίσσευαν περισσότερα από αρκετά για να ζήσουν την υπόλοιπη ζωή τους με αξιοπρέπεια. Έκλεισαν τη συμφωνία την ίδια εβδομάδα. Η μετακόμιση ήταν απλή γιατί δεν είχαν σχεδόν τίποτα. Η παλιά βαλίτσα, μερικά ρούχα αγορασμένα με τα νέα χρήματα, βασικά σκεύη κουζίνας, ένα στρώμα, 2 καρέκλες, τίποτα που να μην χωρούσε σε ένα νοικιασμένο βαν. Την ημέρα που έφευγαν από το χωριό, φρόντισαν να αποχαιρετήσουν όλους. Η κυρία Κατερίνα αγκάλιασε τη Δέσποινα σφιχτά με δακρυσμένα μάτια και είπε «Αξίζετε όλη την ευτυχία του κόσμου. Και αν μια μέρα χρειαστείτε οτιδήποτε, αυτή η πόρτα είναι πάντα ανοιχτή». Ο κύριος Νίκος έσφιξε το χέρι του Μιχάλη δυνατά και μουρμούρισε «Ο πατέρας σας θα ήταν περήφανος». Ο ιδιοκτήτης του παντοπολίου τους έδωσε μια σακούλα γεμάτη φαγητό για το ταξίδι. Τα παιδιά του δρόμου ήρθαν να αποχαιρετήσουν τον φίλο, κλαίγοντας σαν να έχαναν έναν φίλο. Ο παπάς ευλόγησε τους 3 στην πόρτα της εκκλησίας. Ήταν παράξενο να ανήκεις σε ένα μέρος για τόσο λίγο και όμως να νιώθεις ότι αφήνεις κάτι σημαντικό πίσω. Αλλά η ζωή ήταν έτσι, φτιαγμένη από αφίξεις και αναχωρήσεις, από ανθρώπους που μπαίνουν και βγαίνουν, από μέρη που αγγίζουν την ψυχή χωρίς προειδοποίηση. Το νέο σπίτι μύριζε φρέσκο χρώμα και δυνατότητα. Ο Μιχάλης επισκέβασε κάποια πράγματα που ήταν χαλασμένα, έβαψε τους τοίχους, άλλαξε βρύσες. Η Δέσποινα οργάνωσε την κουζίνα, φύτεψε λουλούδια στην αυλή, έραψε απλές κουρτίνες για τα παράθυρα. Ο φίλος εξερεύνησε κάθε γωνιά, σημάδεψε την περιοχή και συνηθίστηκαν γρήγορα. Σιγά σιγά έχτισαν μια ρουτίνα, ξυπνούσαν νωρίς, έπιναν καφέ στη μικρή βεράντα, ακούγοντας πουλιά. Περπατούσαν μέχρι την πλατεία της πόλης, συζητούσαν με γείτονες, έκαναν ψώνια στην τοπική αγορά. Γευμάτιζαν στο σπίτι, κοιμόντουσαν έναν υπνάκο και το απόγευμα επέστρεφαν στη βεράντα, απλώς για να δουν τον ήλιο να δείει. Ήταν μια απλή ζωή, αλλά ήταν δική τους, κανείς δεν τους έδινε εντολές, κανείς δεν αποφάσιζε για αυτούς, κανείς δεν τους απέρριπτε. 3 μήνες μετά τη μετακόμιση έλαβαν ένα γράμμα. Ήταν από την Ελένη. Ο Μιχάλης αναγνώρισε τη γραφή στον φάκελο και ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Η Δέσποινα είδε την έκφρασή του και ρώτησε «Τι είναι?» «Απ' τα παιδιά». Εκείνη τεντώθηκε. Κι αυτός. Έμειναν να κοιτάζουν το φάκελο σαν να ήταν μια βόμβα που επρόκειτο να εκραγεί. Τελικά εκείνος τον άνοιξε και διάβασε δυνατά «Πατέρα, μητέρα, σας γράφω εκ μέρους και των 3 μας». Χρειάστηκε χρόνος για να καταφέρουμε να βάλουμε στο χαρτί όσα έπρεπε να πούμε. Και ακόμα και τώρα δεν ξέρω αν οι λέξεις είναι αρκετές. Κάναμε λάθος. Κάναμε μεγάλο λάθος, βαθύ λάθος. Ένα λάθος που δεν έχει εύκολη δικαιολογία. Σας φερθήκαμε σαν βάρος όταν εσείς ήσασταν στήριγμα μία ζωή. Αποφασίσαμε για εσάς όταν έπρεπε να είχαμε ρωτήσει
Ξεχάσαμε την ιστορία, τον αγώνα, τη θυσία. Δεν είναι θέμα γης, δεν είναι θέμα χρημάτων, είναι θέμα σεβασμού. Και εμείς δεν είχαμε, δεν περιμένουμε να μας συγχωρέσετε αμέσως. Ίσως ποτέ να μην συγχωρέσετε εντελώς. Αλλά πρέπει να ξέρετε, ξέρουμε ότι κάναμε λάθος και θα το κουβαλάμε αυτό για την υπόλοιπη ζωή μας. Αν μία μέρα θέλετε να συζητήσετε, θα είμαστε εδώ. Αν προτιμάτε να μην μας δείτε ποτέ ξανά, θα το καταλάβουμε. Τα παιδιά σας. Η σιωπή κράτησε πολύ. Ο Μιχάλης δίπλωσε το γράμμα αργά, το έβαλε στο φάκελο, το ακούμπησε στο τραπέζι. Η Δέσποινα κοίταξε από το παράθυρο με τα μάτια της μακρινά. Ο φίλος κοιμόταν στον απογευματινό ήλιο, αδιάφορος για τα ανθρώπινα δράματα. «Τι πιστεύεις?» ρώτησε εκείνος. «Δεν ξέρω», απάντησε εκείνη ειλικρινά. «Πονάει λιγότερο, αλλά πονάει ακόμα». Για μένα επίσης. Έμειναν εκεί καθισμένοι, σκεπτόμενοι, νιώθοντας, προσπαθώντας να αποφασίσουν τι να κάνουν με εκείνη την καθυστερημένη συγγνώμη. Δεν ήταν εύκολο να συγχωρέσεις, δεν ήταν εύκολο να ξεχάσεις, αλλά δεν ήταν επίσης εύκολο να ζεις με θυμό όλη την ώρα, με πίκρα να βαραίνει στο στήθος, με δυσαρέσκεια να δηλητηριάζει τις μέρες. «Δεν χρειάζεται να αποφασίσουμε τώρα», είπε επιτέλους η Δέσποινα. «Είναι αλήθεια. Ίσως μία μέρα. Ίσως ποτέ. Αλλά τουλάχιστον ζήτησαν. Τουλάχιστον αυτό». Φύλαξαν το γράμμα σε ένα σιρτάρι. Δεν απάντησαν αμέσως. Χρειαζόντουσαν χρόνο. Χρειαζόντουσαν να επεξεργαστούν. Χρειαζόντουσαν να νιώσουν αν η συγχώρεση ήταν δυνατή ή αν η πληγή ήταν πολύ βαθιά. Οι μήνες περνούσαν. Ο πρώτος χειμώνας στο νέο σπίτι ήταν κρύος αλλά ζεστός. Αγόρασαν μια παλιά ξυλόσομπα από αυτές που ζεσταίνουν όλο το σπίτι. Περνούσαν τα βράδια εκεί, καθισμένοι κοντά στη φωτιά, άλλοτε σιωπηλοί, άλλοτε συζητώντας για ασήμαντα πράγματα, άλλοτε αναπολώντας παλιές ιστορίες. Η Δέσποινα άρχισε να πλέκει κροσέ, μια δεξιότητα που είχε εγκαταλείψει χρόνια πριν. Έφτιαχνε πετσετάκια, πιάστρες για κατσαρόλες, μικρά χαλιά. Πουλούσε κάποια στη λαϊκή αγορά της πόλης, περισσότερο για την ευχαρίστηση να συζητάει με τους πελάτες παρά για την ανάγκη των χρημάτων. Ο Μιχάλης αναμόρφωσε τη σικομουριά της αυλής που σχεδόν πέθαινε από παραμέληση. Την κλάδεψε, τη λίπανε, την πότισε με υπομονή. Την άνοιξη έβγαλε λουλούδια. Το καλοκαίρι έβγαλε καρπούς. Έφτιαξαν μαρμελάδα, έφαγαν σίκα με τυρί, έδωσαν στους γείτονες. Ήταν μια ζωή χωρίς μεγάλα γεγονότα, χωρίς βία συναισθήματα, αλλά είχε ρυθμό, είχε νόημα, είχε ειρήνη. Ένα φθινοπορεινό πρωινό, σχεδόν ένα χρόνο μετά τη μετακόμιση, ο Μιχάλης ξύπνησε και είπε: «Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να απαντήσουμε στο γράμμα». Η Δέσποινα τον κοίταξε, έκπληκτη. «Είσαι σίγουρος?» «Δεν ξέρω αν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι το να κρατάς τον θυμό κουράζει περισσότερο από το να συγχωρείς». Εκείνη σκέφτηκε λίγο και έγνεψε. «Τι? Γράφουμε». Πέρασαν ολόκληρο το πρωινό σκεπτόμενοι, σκιτσάροντας, σκίζοντας χαρτί, ξεκινώντας από την αρχή. Στο τέλος ήταν απλό. «Παιδιά, λάβαμε το γράμμα. Άργησε, αλλά το λάβαμε. Δεν θα πούμε ότι όλα είναι καλά. Δεν είναι. Ίσως ποτέ να μην είναι εντελώς. Αλλά ούτε θέλουμε να πεθάνουμε με θυμό στην καρδιά μας. Αν θέλετε να μας επισκεφθείτε, μπορείτε. Αλλά ελάτε χωρίς προσδοκίες. Ελάτε μόνο για να συζητήσετε, για να είστε κοντά, για να διορθώσετε ίσως ό,τι μπορεί να διορθωθεί. Έχουμε ένα μικρό σπίτι, μια απλή ζωή. Δεν μπορούμε να προσφέρουμε πολλά πέρα από καφέ και συζήτηση, αλλά αν αυτό είναι αρκετό, η πόρτα είναι ανοιχτή. Ο πατέρας και η μητέρα σας». Έστειλαν το γράμμα και δεν περίμεναν άμεση απάντηση. Αλλά αυτή ήρθε 3 εβδομάδες αργότερα τηλεφωνικός. Η Ελένη τηλεφώνησε με τρεμάμενη φωνή, ζητώντας να τους επισκεφθεί το Σαββατοκύριακο. Δέχτηκαν. Όταν έφτασαν τα παιδιά ένα Σάββατο πρωί, το κλίμα ήταν τεταμένο. Αμήχανες αγκαλιές, παράξενες σιωπές, βλέμματα που δεν ήξεραν πού να σταθούν. Αλλά σιγά σιγά ο πάγος άρχισε να σπάει. Συζήτησαν στη βεράντα. Ήπιαν καφέ.
Ο φίλος βοήθησε, όντας φιλικός με όλους, προκαλώντας ακούσια γέλια. Δεν ήταν άμεση ίαση, δεν ήταν πλήρης συμφιλίωση, αλλά ήταν μια αρχή, ένα βήμα, μια πιθανότητα ότι ίσως με το χρόνο, με προσπάθεια, με αλήθεια κάτι θα μπορούσε να ανοικοδομηθεί. Όταν τα παιδιά έφυγαν, ο Μιχάλης και η Δέσποινα έμειναν στη βεράντα, κουρασμένοι αλλά όχι διαλυμένοι. Κοιτάχτηκαν και δεν χρειάστηκε να πουν τίποτα. Ήξεραν ήδη, θα προσπαθούσαν, όχι επειδή ήταν εύκολο, αλλά επειδή ήταν δίκαιο, με τον εαυτό τους, με τη μνήμη του πεθερού τους, με την ευκαιρία να πεθάνουν εν ειρήνη. Η ζωή συνεχίστηκε, αργά, με τον δικό της ρυθμό. Οι εποχές άλλαξαν, ο φίλος γέρασε μαζί τους, πιο ήρεμος, πιο σοφός, πάντα στο πλευρό τους. Τα παιδιά τους επισκέπτονταν κατά καιρούς, πάντα επιφυλακτικά, πάντα προσπαθώντας να διορθώσουν αυτό που είχαν σπάσει. Ο Μιχάλης δεν άνοιξε ποτέ ξανά το κρυφό διαμέρισμα της βαλίτσας, αλλά ήξερε ότι ήταν εκεί, φυλαγμένο, υπενθυμίζοντας πάντα από πού είχαν έρθει, τι είχαν επιβιώσει, την αγάπη ενός πατέρα που τον σκέφτηκε ακόμα και μετά τον θάνατό του. Η Δέσποινα συνέχισε να πλέκει κροσέ, να πουλάει στη λαϊκή αγορά, να συζητάει με τις γειτόνισσες. Ο Μιχάλης συνέχισε να φροντίζει τη σικομουριά, να φυτεύει άλλα πράγματα στην αυλή, να χτίζει σιγά σιγά έναν κήπο που ήταν δικός του. Δεν έγιναν πλούσιοι, δεν έγιναν διάσημοι, δεν είχαν ένα παραμυθένιο τέλος, αλλά έμειναν όρθιοι. Και αυτό, εν τέλει, ήταν το μόνο που είχε σημασία. Ένα απόγευμα με ήπιο ήλιο, σχεδόν στο τέλος μιας ακόμα χρονιάς, ο Μιχάλης καθόταν στη βεράντα όταν η Δέσποινα βγήκε με 2 ποτήρια παγωμένη λεμονάδα. Του έδωσε το ένα, κάθισε δίπλα του και έμειναν εκεί, απλώς κοιτάζοντας την αυλή, ακούγοντας την ωραία σιωπή του απογεύματος. «Τα καταφέραμε», είπε εκείνη, σιγανά. «Τι καταφέραμε?» «Να επιβιώσουμε, με αξιοπρέπεια». Εκείνος κοίταξε τη σύζυγό του, τα μαλλιά της τώρα εντελώς λευκά, τις ρητίδες που ο χρόνος και ο πόνος είχαν χαράξει στο πρόσωπό της, αλλά και τα μάτια που ακόμα έλαμπαν, το μικρό αλλά αληθινό χαμόγελο, τα τραχιά χέρια που κρατούσαν το ποτήρι με σταθερότητα. «Ναι», συμφώνησε, «τα καταφέραμε». Ο φίλος ήρθε να ξαπλώσει στα πόδια τους, το ρίγχος του ακουμπισμένο στο πόδι της Δέσποινας, και οι 3 έμειναν εκεί, μαζί, ενώ ο ήλιος έδιε αργά, βάφοντας τον ουρανό πορτοκαλί και ροζ. Δεν ήταν το τέλος της ιστορίας. Ήταν απλώς το τέλος ενός κεφαλαίου και η αρχή τόσων άλλων, ακόμα άγραφων, ακόμα ανεκπλήρωτων, αλλά δυνατών. Γιατί όσο υπάρχει ζωή, υπάρχει και δυνατότητα. Και όσο υπάρχει αξιοπρέπεια, υπάρχει και ελπίδα. Και αυτοί, επιτέλους, είχαν και τα δύο. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, κάντε like, σχολιάστε και εγγραφείτε. Ιστορίες σαν αυτή αξίζουν να θυμούνται.